Καλησπέρα. Είμαστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε σιγά-σιγά. Σεβασμιότατε, αγαπητοί πατέρες, κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, έχουμε την τιμή και τη χαρά να έχουμε για μία ακόμη φορά στην πόλη μας, κοντά μας, τον αγαπητό και πολύ γνωστό σε όλους μας, Πατέρα Βασίλειο Θερμό. Πατέρα Βασίλειε, σας καλωσορίζουμε στην 7η διάλεξη ενός κύκλου ομιλιών που γίνεται για πρώτη φορά από την Ιερά μας Μητρόπολη φέτος, ύστερα από την έμπνευση και την προτροπή του Σεβασμιωτάτου Μητροπολίτη μας κυρίου Τιμόθεου, στο πλαίσιο πάντα των ποιηματικών δραστηριοτήτων της Μητροπόλεως. Σημερινό θέμα, το πώς θα μιλήσουμε στο παιδί μας για το σεξ και πώς θα το προστατεύσουμε από τη σεξουαλική κακοποίηση. Αν και ο πατέρας Βασίλειος Θερμός είναι ιδιαίτερα γνωστός και οι περισσότεροι τον γνωρίζετε, για όσους δεν τον γνωρίζετε, να σας πω ότι γεννήθηκε στη Λευκάδα το 1957 και σπούδασε ιατρική και θεολογία στο Πανεπιστήμιο Αθηνών. Είναι ψυχίατρος παιδιών και εφήβων. Είναι διδάκτορ της Θεολογικής Σχολής του Πανεπιστημίου Αθηνών και αναπληρωτής καθηγητής ποιμαντικής στην Ανωτάτη Εκκλησιαστική Ακαδημία Αθηνών. Έχει μετεκπαιδευτεί ως επισκέπτης επιστήμων στο Πανεπιστήμιο Χάρβαρντ, στο Boston University, στο Boston College και στο Andover Newton. Βιβλία και άρθρα του έχουν μεταφραστεί στα αγγλικά, γαλλικά, ρωσικά και ρουμανικά. Για το σύνολο του έργου του έχει εκπονηθεί μεταπτυχιακή εργασία στη Θεολογική Σχολή του Πανεπιστημίου Βάλαμαντ στον Λίβανο. Βασικά του ενδιαφέροντα αποτελούν η ποιμαντική παρουσία της Εκκλησίας, η θρησκευτικότητα σε συνάρτηση με την προσωπικότητα, η ψυχολογία και ψυχοπαθολογία του θρησκευτικού βιώματος και της θρησκευτικής συμπεριφοράς, η ψυχολογία του κληρικού και του εκκλησιαστικού οργανισμού, η ψυχολογία της θρησκευτικής διαστάσεως του πολιτισμού, ο διάλογος ψυχαναλύσεως και θεολογίας, τα ζητήματα λειτουργικής και άλλα. Ασχολείται με την επιμόρφωση κληρικών και άλλων στελεχών της Εκκλησίας σε Ελλάδα, Αμερική και Φιλανδία, ενώ διδάσκει και στη Θεολογική Ακαδημία της Ορθοδόξου Εκκλησίας της Αλβανίας. Υπηρετεί στην Ιερά Μητρόπολη Θηβών και Λεβαδίας. Πατέρα Βασίλειο, οι γονείς και οι φροντιστές των παιδιών αγωνιούν για το πώς θα αγγίξουν το ευαίσθητο αυτό θέμα της σεξουαλικότητας στην παιδική ηλικία, αλλά και στην εφηβική. Συχνά αναρωτιούνται το τι μπορούν και τι χρειάζεται να πούν στα παιδιά τους για το θέμα αυτό, αλλά και με ποιο τρόπο. Πολλές φορές θα έλεγα ότι δυσκολεύονται να μεταφέρουν την εμπειρία τους, το ότι η σεξουαλικότητα είναι μέρος της ζωής και μέσα σε όρια και πλαίσια μπορεί να προσφέρει χαρά στον άνθρωπο, καθώς ανησυχούν για το πώς θα τα προστατεύσουν από την κακοποίηση. Γι' αυτό λοιπόν σας καλέσαμε σήμερα εδώ να μας βοηθήσετε με την εμπειρία που διαθέτετε ως γιατρός, θεολόγος, πνευματικός πατέρας και γονιός και να μας βοηθήσετε στο να δημιουργήσουμε έτσι έναν ασφαλή, υγιή, δημιουργικό διάβλο επικοινωνίας με τα παιδιά μας και για το θέμα αυτό. Σας ευχαριστούμε πολύ που είστε σήμερα εδώ. Έχετε το λόγο. Σεβασμιότατε, ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Πέρα είμαι πάλι κοντά σας. Ξέρετε, εμείς οι Επτανήσιοι, όταν βρισκόμαστε μαζί,
αισθανόμαστε μια ιδιαίτερη συγγένεια και οικειότητα. Σας ευχαριστώ και για την ιδέα αυτή που συλλάβατε της σειράς των ομιλιών αυτών, που είδα ότι είναι πολύ ενδιαφέροντα τα θέματα και πολύ καλοί οι ομιλητές. Κινούνται και στα βιωτικά και στα ψυχολογικά και στα πνευματικά. Καλύπτουν τις ανάγκες μας και τα επίπεδα όλα στα οποία κινούμαστε όλοι μας. Σεβαστοί πατέρες, κυρίες και κύριοι, ευχαριστώ που δώσατε αυτό το βράδυ του Σαββάτου σε αυτήν την, ας το πούμε, επιμορφωτική, την εκδήλωση προβληματισμού. Θα προσπαθήσω να μοιραστώ κάποιες σκέψεις μαζί σας, αλλά πριν περάσω στο κυρίως μέρος, θα ήθελα να πω μερικά εισαγωγικά πράγματα για να δείξω ένα διάχυτο πρόβλημα που κατά τη γνώμη μου κυριαρχεί και το οποίο είναι αιτία πολλών παρενεργειών που συμβαίνουν γύρω από αυτό το πολύ λεπτό θέμα. Το πρόβλημα αυτό, με δύο λόγια δηλαδή, είναι το εξής, ότι ο προβληματισμός των περισσότερων γονέων πώς στα παιδιά τους για τη σεξουαλικότητα, για τη σχέση των δύο φύλων, προήλθε και κατά καιρούς, δηλαδή προέρχεται, μπαίνουν σε αυτόν τον προβληματισμό οι γονείς όταν βλέπουν τα ακραία φαινόμενα. Δηλαδή, συμβαίνουν σεξουαλικές παρενοχλήσεις, συμβαίνουν βιασμοί, σεξουαλικές κακοποιήσεις. Καμιά φορά και από άνθρωπος που δεν το ζώταν κανείς, του περιβάλλοντος ή όχι. Βλέπουν τα παιδιά τους να εκτίθενται σε προβληματικά ερεθίσματα κτλ. Δηλαδή, το ερώτημα αυτό, επειδή τώρα είμαι κάπως μεγάλος εγώ και έχω μια εικόνα με πολλών ετών, γι' αυτό μπορώ να το πω. Το ερώτημα και η αγωνία αυτή των γονέων τίθεται κυρίως όταν αρχίσουν τα παρατράγουδα στην κοινωνία, δηλαδή τα ακραία φαινόμενα. Οπότε λέμε, μα τι γίνεται, μήπως δεν έχουμε κάτι πει στα παιδιά μας σωστά, άρα πρέπει να φροντίσουμε. Δηλαδή, αν δεν συνέβαιναν στην κοινωνία βιασμοί, αν δεν συνέβαιναν σεξουαλικές κακοποιήσεις και όλα τα άλλα νοσηρά φαινόμενα, δεν θα έπρεπε να μιλήσουμε στα παιδιά μας για το σεξ και τον έρωτα. Όπως φαίνεται, αυτό γινόταν μέχρι τώρα. Γενιές, ολόκληρες. Δηλαδή, το πρόβλημα δηλαδή, με το οποίο θέλω να ξεκινήσω είναι ότι ευρύτερα στην κοινωνία μας δεν θεωρούσαμε θέμα άξιο να απασχολήσει την αγωγή που δίνουμε στα παιδιά μας, παρά μόνο όταν ακούσουμε ότι άρχισαν να συμβαίνουν επικίνδυνα πράγματα, οπότε τότε πρέπει να μιλήσουμε στα παιδιά μας για να μην πέσουν θύμα των επικινδύνων καταστάσεων. Σαν δηλαδή, αν δεν υπήρχαν αυτά τα παραβατικά φαινόμενα, σαν η σεξουαλικότητα μέσα στην κοινωνία να κυλούσε ομαλότατα και υγιέστατα. Σας πληροφορώ ότι δεν είναι αυτή η κατάσταση. Τώρα εσείς μπορεί να μην το γνωρίζετε και μακάρι κανένας σε αυτή την αίθουσα να μην τον αγγίζει αυτό το θέμα. Αλλά σας λέω ότι από αυτά που ακούμε και ως πνευματικοί και ως ψυχίατροι και ψυχολόγοι και ψυχοθεραπευτές, υπάρχουν σοβαρότατα προβλήματα στο θέμα του έρωτα και της σεξουαλικότητας. Και υπάρχουν, αλλά δεν βλέπουν το φως φυσικά, εννοείται, είναι κατηδίαν, τα βιώνει κανείς. Κύρια αιτία γι' αυτό είναι το γεγονός ότι δεν δόθηκε ποτέ σημασία στα θέματα αυτά, στο πώς θα γίνει η κατάλληλη αγωγή, είτε με λόγια, είτε και χωρίς λόγια. Γιατί όπως ξέρετε η αγωγή που δίνουμε στα παιδιά μας δεν είναι μόνο τα λόγια, είναι και όλα τα υπόλοιπα. Θα τα πούμε αυτά. Λοιπόν, εγώ προσωπικά τοποθετώ το πρόβλημα ευρύτερα, δηλαδή ότι πάσχει η σεξουαλική και ερωτική αγωγή που δίνουμε στα παιδιά μας. Ερωτική αγωγή αναφέρομαι στον έρωτα ως συναίσθημα, σεξουαλική αγωγή είναι για τη σεξουαλικότητα. Πάσχει αυτό το θέμα ευρύτερα και γι' αυτό έχουμε και κάποια ακραία φαινόμενα. Δηλαδή, φανταστείτε μία πυραμίδα.
τα ακραία παραβατικά φαινόμενα που μας θλίβουν όλους και τα τελευταία χρόνια όλο και περισσότερο ακούμε, για κάθε ένα από αυτά, ας πούμε, για κάθε ένα βιασμό, για κάθε μία παρενόχληση, για κάθε μία κακοποίηση παιδιού κτλ. Να φανταστούμε 100 ανθρώπους που θα ήθελαν να το κάνουν, αλλά δεν το κάνουν. Και για αυτούς τους 100 να φανταστούμε 10.000 ανθρώπους οι οποίοι έχουν πρόβλημα στην προσωπική τους ζωή, τη συζυγική ζωή. Είναι πολύ διαδεδομένο το πρόβλημα, δηλαδή, γύρω από το κεφάλαιο έρωτας και σεξουαλικότητα. Απλώς ελάχιστα φτάνουν σε αυτήν την κατάσταση που γίνονται αντικείμενο πια του νόμου και των ειδήσεων και οι άνθρωποι μετά κάθε πηγαίνουν στο δικαστήριο και όλα αυτά τα πράγματα. Θέλω να πω ότι μπορεί τα τελευταία χρόνια, και θα πούμε γιατί, να υπάρχει μία αύξηση αυτών των περιστατικών, αλλά το πρόβλημα γύρω από τα ερωτικοσεξουαλικά, κατά τη γνώμη μου, ήταν σοβαρό, εκτεταμένο και βαρύ πολλές δεκαετίες πριν. Ακόμα και σε πολύ ομαλές κατά τα άλλα οικογένειες, ακόμη και σε πολύ αξιοπρεπείς κατά τα άλλα γάμους. Γιατί συνέβαινε αυτό? Διότι ο έρωτας και η σεξουαλικότητα αποτελούν μορφές του σχετίζεσθε, δηλαδή της ικανότητάς μας να σχετιζόμαστε με τα άλλα πρόσωπα. Η ικανότητά μας να σχετιζόμαστε με τα άλλα πρόσωπα, η κοινωνικότητά μας και η ικανότητα να αγαπούμε, αυτά είναι δώρα που μας έδωσε ο Θεός, του κατοικώνα. Μας έφτιαξε κατοικώνα του και μας έδωσε τη δυνατότητα και την κίνηση και την ορμή να κοινωνικοποιούμαστε και να αγαπούμε. Αλλά η αγάπη έχει πολλές μορφές. Και μπορούμε να γίνουμε γονείς, να αγαπούμε τα παιδιά μας, ως παιδιά να αγαπούμε τους γονείς μας, φίλοι τους φίλους, αγνώστους, αλληλεγγύη, κοινωνική, βοήθεια, ιεραποστολή, να αγαπάμε ακόμη και ανθρώπους που δεν έχουμε δει ποτέ. Μία από τις μορφές αγάπης, πολύ ειδική, είναι ο έρωτας, δεν είναι όριμη αγάπη ακόμη, θα εξελιχθεί συν Θεό σε όριμη αγάπη και αποτελεί δώρο και στοιχείο του κατοικώνα. Αυτό είναι ξεκάθαρο. Έτσι, το λέω αυτό γιατί 50 χρόνια πριν ή 100 χρόνια πριν δεν θα ήταν αυτονόητο μέσα σε ένα χριστιανικό χώρο να πούμε ότι ο Θεός έδωσε αυτό το δώρο. Υπήρχαν και χριστιανοί παλιότερα που νόμιζαν ότι αυτά είναι του διαβόλου. Λοιπόν, και έτσι χάριζαν στο διάβολο δώρα που έδωσε ο Θεός και που θα έπρεπε, ας πούμε, στο Θεό να αναφερθούν πάλι τα σα εκ των σών, όπως στη Θεία Λειτουργία. Λοιπόν, δεν θα αναφέρω πατερικά χωρία γι' αυτό, υπάρχουν και αν κάποιος ενδιαφέρεται στη συζήτηση μετά τα λέμε, ότι οι πατέρες το τονίζουν ότι είναι δώρα του Θεού αυτά. Λοιπόν, είναι δώρο του Θεού που ιδιαίτερη μορφή του μεγαλύτερου δώρου που λέγεται ικανότητα να αγαπούμε και να σχετιζόμαστε. Λοιπόν, ξαναγυρίζουμε στο σημείο που άφησα το νήμα. Το πρόβλημα που έχουμε με τον έρωτα και τη σεξουαλικότητα δεν είναι τεχνικό. Δηλαδή, δεν είναι ότι μας λείπουν οι κατάλληλες λέξεις, τι πρέπει να λέμε, ή μας λείπει η κατάλληλη τεχνική σε όσους στο γάμο τους θα έχουν σεξουαλική ζωή. Δεν είναι τέτοιο ζήτημα. Το πρόβλημα του έρωτα και της σεξουαλικότητας είναι το πρόβλημα του σχετίζεστε. Όταν πάσχει ο τρόπος με τον οποίο ερωτευόμαστε, όταν πάσχει η σεξουαλική μας ζωή και λειτουργία, υπάρχει πρόβλημα στο σχετίζεστε, στον τρόπο με τον οποίο σχετιζόμαστε με τον άλλον. Αυτό είναι που θα έπρεπε να μας χτυπήσει το καμπανάκι πολύ πριν δουν το φως της δημοσιότητας εγκληματικές ενέργειες σαν αυτές που είπαμε πριν. Τώρα, έστω και από αυτές τις συνθήκες που βλέπουν το φως όλες αυτές τα πολύ δραματικά, ας πούμε, εγκλήματα, έστω τώρα προβληματιζόμαστε. Αλλά σημασία έχει να προβληματιζόμαστε σωστά. Δηλαδή, τι θέλω να πω. Ναι, να τα συζητήσουμε τώρα τα θέματα, έστω με αφορμή όλα αυτά τα παρατράγουδα στην κοινωνία. Αλλά όχι να τα συζητήσουμε υπό την έννοια, σας παρακαλούμε, πέστε μας τι πρέπει να λέμε στο παιδί μας ώστε να μην πέσει θύμα σεξουαλικής κακοποίησης.
Τι πρέπει να πούμε στην κόρη μας ώστε να μην τη βιάσει κάποιος? Όχι υπ' αυτή τη μορφή. Έτσι δεν θα έχουμε αποτέλεσμα. Αυτά που θα χρειαστεί να προσέξουμε είναι το πώς θα μάθουμε να σχετιζόμαστε με ένα τέτοιο τρόπο ώστε να μην γινόμαστε ούτε θύματα ούτε θύτες, αλλά αυτό είναι το λιγότερο. Οι περισσότεροι άνθρωποι δεν γίνονται ούτε θύματα ούτε θύτες. Αλλά πώς θα λειτουργήσουμε αυτό το δώρο του Θεού με έναν υγιή τρόπο. Γιατί αν το ζευγάρι λειτουργήσει αυτό το θέμα με έναν υγιή τρόπο, επαναλαμβάνω, ποιο θέμα? Και τον έρωτα ως συναίσθημα και τη σεξουαλικότητα, αν τα λειτουργήσει με έναν υγιή τρόπο, κάνει αγωγή στα παιδιά του. Είναι η αγωγή που είπαμε χωρίς λόγια. Πέρα από τα λόγια. Θα πούμε και λόγια στην αγωγή, αλλά δεν είναι μόνο αυτά. Και καταλαβαίνετε ότι όταν οι πράξεις, η συμπεριφορά, ο τρόπος με τον οποίο κινούμαστε, κοιτάμε, χαμογελάμε ή δεν χαμογελάμε, όταν όλα αυτά είναι σε αντίθεση με τα λόγια που λέμε, τότε δεν πείθει. Είναι σαν να σας κάνω εγώ ένα εξαιρετικό κήρυγμα περί αγάπης και πραότητος και να το κάνω θυμωμένος. Δεν σας πείθει. Η αγωγή λοιπόν είναι και λόγια και αυτό το άλλο πράγμα το οποίο πλανάται στον αέρα και το αναπνέουμε. Αυτό είναι ένα πρώτο εισαγωγικό το οποίο θα ήθελα να τονίσω ώστε να έχουμε μια πιο ευρεία επίγνωση του ζητήματος, ότι το θέμα δεν είναι τεχνικό. Είναι πάρα πολύ σπουδαίο. Και θα επανέλθω σε αυτό αργότερα. Το δεύτερο που θα ήθελα να τονίσω τώρα στην εισαγωγή είναι το εξής, ότι η ανθρωπότητα έχει ταλαιπωρηθεί πολύ από δύο άκρα. Γνωρίζουμε ότι στην παραδοσιακή κοινωνία υπήρχε αυτό το φαινόμενο που θα ονομάζαμε πουριτανισμό. Δηλαδή, τι ήταν ο πουριτανισμός? Ήταν μια νοοτροπία ότι αυτά τα θέματα δεν είναι αξιοπρεπή θέματα, είναι κάπως βρώμικα, καλύτερα να μην μιλάμε για αυτά, να μην συζητάμε, δεν λέμε τίποτα στα παιδιά μας. Αν μας ρωτήσουν τα παιδιά μας, αγχωνόμαστε, έτσι αλλάζουμε θέμα κλπ. Παλιότερα η ανθρωπότητα γνώρισε πολύ πιο δύσκολες καταστάσεις. Ο πουριτανισμός είναι ένα κίνημα το οποίο εμφανίστηκε κατά τα μεσαιωνικά χρόνια στη Δυτική Ευρώπη, στο δυτικό χριστιανισμό. Δυστυχώς, ο δυτικός χριστιανισμός το υποδάβλησε αυτό πολύ και ενοχοποίησε ό,τι έχει σχέση με το σώμα, τις απολαύσεις και τον έρωτα και τη σεξουαλικότητα. Ενώ ξεκίνησε όμως το δυτικό χριστιανισμό, κάποτε εισήχθη και στην Ορθοδοξία, εδώ και πολύ καιρό, και τώρα έχουμε πουριτανισμό και στις Ορθόδοξες χώρες και μάλιστα οι καημένοι όσοι είναι οι πιο πουριτανοί, ας πούμε, από τους Ορθοδόξους χριστιανούς, νομίζουν ότι με αυτό είναι ακρεφνής Ορθόδοξη. Είτε είναι πνευματική, είτε είναι λαϊκή, ότι όσο πιο πουριτανοί είναι, τόσο πιο καθαρή είναι η Ορθοδοξία τους, αυτή την πλάνη έχουν. Που να ήξεραν ότι εισήχθη από τους Ρωμακαθολικούς και από συντηρητικούς Προτεστάντες. Λοιπόν, αυτό το πράγμα κράτησε για χρόνια. Ταλαιπώρησε πολύ την ανθρωπότητα, δημιούργησε ενοχές αχρίαστες, έκανε τους ανθρώπους μίζερους και σφιγμένους και αγχωμένους και ταυτόχρονα ήταν και ένας τρόπος η Δυτική Εκκλησία να ελέγχει τους πιστούς, διότι ελέγχεις πολύ τον άλλον πολύ καλά όταν τον ενοχοποιείς. Οπότε κρατάς τα νήματα και κάνεις μετά ό,τι θέλεις. Αυτό κράτησε, όπως είπαμε, αιώνες κτλ. Όμως κάποια στιγμή στη Δύση, όπως ξέρετε, ήρθε ο διαφωτισμός, ο ορθολογισμός, άλλαξαν τα πράγματα. Αυτό που λέμε νεωτερικότητα. Η νεωτερικότητα, γνωρίζουμε όλοι ότι συνδέθηκε πάρα πολύ με την αθεία. Αλλά ο λόγος που συνδέθηκε με την αθεία δεν ήταν μόνο ο ορθολογισμός. Ήταν και αυτό μια αιτία, εννοείται. Ήταν όμως και κάτι άλλο, ότι
οι διαφωτιστές και οι ορθολογιστές φιλόσοφοι και επιστήμονες οι οποίοι αναπτύχθηκαν μετά το 1700-1800, ουσιαστικά, κάνοντας πέρα το Θεό, έκαναν πέρα και την αντίστοιχη αγωγή την χριστιανική, την οποία έπαιρνε η κοινωνία μέχρι τότε. Έκαναν πέρα και τον πουριτανισμό. Είπαν, δεν θέλουμε ένα τέτοιο Θεό. Και θέλουμε έναν άνθρωπο να μπορεί να είναι ελεύθερος και να αποφασίσει αυτός για τη ζωή του και να χαίρεται τη ζωή του, γιατί είχαν συνδέσει το Θεό με την έλλειψη χαράς. Το αποτέλεσμα είναι ότι δεν έγινε αμέσως βέβαια, γιατί τότε δεν βοηθούσε η τεχνολογία, αλλά όταν η τεχνολογία βοήθησε, δηλαδή τον 20ο αιώνα, που αρχίσαμε την εικόνα, την τηλεόραση και αρχές του 21ου αιώνα μπήκε το διαδίκτυο, όταν η τεχνολογία το επέτρεψε, αυτή η επανάσταση κατά του πουριτανισμού έφερε το αντίθετο. Δηλαδή έφερε την ελευθεριάζουσα σχέση με τον έρωτα και τη σεξουαλικότητα. Για μεν το γυναικείο φύλο εμπορικοποίησε τα αισθήματα, τον έρωτα, δηλαδή έφτιαξα τα ευτελή μυθιστορήματα, ας πούμε, τα αισθηματικά. Λέω ευτελή και δεν υπάρχουν και πολύ αξιόλογοι. Αλλά εννοώ ότι παρήγαγε και συνεχίζει να παράγει ευτελή, πώς να πούμε, εμπορικοποίηση του ερωτικού συναισθήματος, για δε το ανδρικό φύλο την εμπορικοποίηση της σεξουαλικότητας, δηλαδή του γυναικείου σώματος. Αυτό όταν το επέτρεψε η τεχνολογία. Αλλά είναι στην ίδια γραμμή, δηλαδή είναι εξέλιξη εκείνης της επανάστασης που άρχισε κατά του πουριτανισμού. Ότι εμείς είμαστε τα αφεντικά τώρα και εμείς θα ορίσουμε τι θέλουμε και ποια είναι η ευχαρίστηση. Και πώς αντλούμε την ευχαρίστηση. Και καθώς μάλιστα θεοκρατικά, αυταρχικά καθεστώτα πολεμούν την πορνογραφία και αυτού του είδους τα θεάματα, όπως έκανε ο Χομεϊνί όταν ανέλαβε στο Ιράν, στην Περσία, όλα αυτά έρχονται και τα δένουν και λένε από τη μια μεριά είναι οι σκοταδιστές όλων των θρησκειών και από την άλλη είναι ο απελευθερωμένος άνθρωπος, εμείς που θέλουμε να ζήσουμε λέγοντας ναι στην ευχαρίστηση. Λοιπόν, ο πουριτανισμός με λίγα λόγια και η υπερσεξουαλικοποιημένη κουλτούρα που μας περιβάλλει, η οποία βρίσκεται παντού στις διαφημίσεις, χρησιμοποιεί το ανθρώπινο σώμα για να διαφημίσει τα πιο άσχετα αντικείμενα. Μπορεί να είναι τρόφιμα, μπορεί να είναι αυτοκίνητα, οτιδήποτε. Ο πουριτανισμός και η υπερσεξουαλικοποιημένη κουλτούρα που μας περιβάλλει, τα δύο αντίθετα άκρα, είναι δύο όψεις του ίδιου νομίσματος. Πληρώνουμε τώρα τον πουριτανισμό του παρελθόν. Μα γιατί θα πει κανείς, αφού είναι τόσο αντίθετα, τι είναι δύο όψεις του ίδιου νομίσματος? Τι τα ενώνει? Τα ενώνει το ότι έκαναν το σεξ έμμονη ιδέα. Ο πουριτανισμός έκανε το σεξ έμμονη ιδέα από την ανάποδη, εναντίον του. Η ελευθεριάζουσα προκλητική κουλτούρα έχει κάνει το σεξ έμμονη ιδέα από την κανονική πλευρά. Και έτσι είναι κατοπτρικά φαινόμενα, συμμετρικά, πάνε μαζί χέρι-χέρι. Πληρώνουμε τα ιστορικά λάθη του παρελθόντος, για τα οποία ο δυτικός χριστιανισμός θα έπρεπε να κάνει και την αυτοκριτική του και ίσως και ο ορθόδοξος πουριτανισμός, όπου υπάρχει. Σας έφτιαξα τώρα μία χαρτογράφηση του τοπίου για να προχωρήσω στο κυρίως θέμα, το οποίο τι θα είναι. Θα περιγράψω 4 κινδύνους που τα παιδιά μας διατρέχουν γύρω από αυτό όλο το θέμα, έρωτας και σεξουαλικότητα. Και θα πούμε 2 λόγια για τον κάθε ένα από αυτούς τους κινδύνους. Όταν ήμουνα καινούργιος παπάς σε ένα κήρυγμα, είπα αυτό ισχύει για τους εξής 3 λόγους. Και αφού ανέπτυξα τους 2, ξέχασα τον τρίτο. Και από τότε είπα δεν θα λέω αριθμό, παρά μόνο αν έχω χαρτί μπροστά μου. Τώρα λοιπόν είπα 4, γιατί είναι στο χαρτί. Αλλιώς θα το απέφευγε. Λοιπόν, πρώτος κίνδυνος λοιπόν, μέσα σε αυτό το κλίμα τώρα που περιέγραψα, πρώτος κίνδυνος για τα παιδιά μας, από τον οποίο πρέπει να προφυλαχθούν,
η σεξουαλική θυματοποίηση, δηλαδή να μην γίνουν θύματα σεξουαλικής κακοποίησης και εκμετάλλευσης. Γιατί την αναφέρω χωριστά αυτή? Γιατί η σεξουαλική κακοποίηση έχει αυτό το στοιχείο της επιβολής και της βιαιότητας, αλλά η σεξουαλική εκμετάλλευση δεν το έχει πάντα. Δηλαδή είναι φορές που εκμεταλλεύεται κάποιος άντρας, μια κοπέλα, μια γυναίκα, αλλά με τον τρόπο της αποπλάνησης. Όχι δηλαδή επιβάλλοντας με βιαιότητα σαν να τη βιάζει, αλλά με τον τρόπο της αποπλάνησης. Δηλαδή προσπαθεί να τη κερδίσει, ας πούμε, το ενδιαφέρον και μετά όταν αυτή πάει να φέρει αντίρρηση, να της φέρει επιχειρήματα ότι δεν ξέρει αυτή πώς νιώθει, ο ίδιος την ξέρει καλύτερα, να σου εξηγήσω εγώ πώς νιώθεις, όχι, δεν είναι αυτό, είναι το άλλο, και τη χειραγωγεί δηλαδή, ώστε να γίνει υποταγμένη, ας πούμε, σε αυτό, έτσι, και να την εκμεταλλεύεται. Και καμιά φορά, άμα τη χτυπάει κιόλας, μετά ζητάει συγγνώμη και παίζει και θέατρο και τα λοιπά, και αυτή του δίνει δεύτερη ευκαιρία, τρίτη, 12η, 50η ευκαιρία και τα λοιπά, και την εκμεταλλεύεται, εάν δεν μάθουμε ποτέ ότι τη σκότωσε κιόλας. Αλλά αυτό γίνεται σε λίγες περιπτώσεις. Στις περισσότερες υπάρχει αυτή η χρόνια κατάσταση. Λοιπόν, η σεξουαλική θυματοποίηση μπορεί να συμβεί άπαξ μια φορά, μπορεί να είναι και επαναλαμβανόμενη. Εδώ, βεβαίως, τι θα γίνει για να το αποφύγουμε αυτό? Εδώ έχει θέση η ενημέρωση, για την οποία διαβάζεται αρκετά, γράφονται αρκετά για αυτό το θέμα πια και ακούγονται σε εκπομπές, ότι οι γονείς θα πρέπει από νωρίς στα παιδιά τους, και όχι μόνο στα κορίτσια, έτσι, σε μικρή ηλικία, που είναι τα παιδιά από νύχια, να οριοθετήσουν την κατάσταση. Δηλαδή να εξηγήσουν ότι υπάρχουν κάποια μέρη που πάμε μόνοι μας, δεν μας συνοδεύει κανείς, ας πούμε, στο μπάνιο, αν το παιδί στο νηπιαγωγείο έχει ανάγκη φυσικά θα το συνοδεύει τη δασκάλα και εκεί, εντάξει, ότι υπάρχουν κάποιες περιοχές του σώματος που δεν τις αγγίζει κανείς άλλος, μόνο οι γονείς για να βοηθήσουν το παιδί, αν χρειαστεί σε κάτι ή να δουν αν κάτι στην υγεία συμβαίνει κτλ. Δηλαδή αυτά τα τεχνικά θέματα, για τα οποία δεν θα πω περισσότερα, γιατί κυκλοφορούν ως πληροφορίες και τα ξέρετε και θα τα έχετε ακούσει και από δασκάλες και νηπιαγωγούς που το λένε και αυτές τα παιδιά. Υπάρχουν και τέτοια προγράμματα του Υπουργείου Παιδείας για την ενημέρωση, για το τι πρέπει να προσέχουν. Αυτό είναι το τεχνικό μέρος, που είναι και το πιο εύκολο, το τι θα πούμε. Ώστε τα παιδιά μας να μην είναι αφελή. Θέλει προσοχή εδώ, να μην το τρομοκρατήσουμε. Δηλαδή, εξηγούμε με απλά λόγια και συντομία. Δεν κάνουμε διάλεξη ολόκληρη και προσέχουμε και το άγχος μας, έτσι. Μην μεταδώσουμε στο παιδί το άγχος και αρχίσει να φαντάζεται και να υποψιάζεται τον οποιονδήποτε κτλ. Αυτό είναι το πιο εύκολο μέρος, όπως είπα, το τεχνικό. Σε αυτό όμως το πρώτο ζήτημα, δηλαδή την προφύλαξη από τη σεξουαλική θυματοποίηση, χρειάζεται κάτι άλλο, για το οποίο δεν υπάρχουν αρκετές τεχνικές οδηγίες, γιατί δεν είναι τεχνικό θέμα. Χρειάζεται να βοηθήσουμε την αυτοεκτίμηση των κοριτσιών μας. Διότι αρκετά κορίτσια στην εφηβεία και στο γυμνάσιο και μετά μερικές φορές, αρκετά κορίτσια θα πέσουν θύματα σεξουαλικής κακοποίησης ή παρενόχλησης ή εκμετάλλευσης. Όχι επειδή δεν ξέρουν, άλλωστε είναι σε μια ηλικία που ξέρουν, αλλά θα πέσουν θύματα διότι η προσωπικότητά τους δεν πατάει γερά στα πόδια τους, έτσι ώστε να αντισταθεί. Είναι τα κορίτσια εκείνα τα οποία θα πούν δεν νιώθω έτοιμη, μας το λένε καμιά φορά όταν έρχονται στους ειδικούς, δεν ένιωθα έτοιμη να ξεκινήσω σεξουαλική ζωή με το παιδί με το οποίο τα είχαμε, αλλά φοβήθηκα μήπως τον χάσω. Ή είναι και άλλες περιπτώσεις που δεν προλάβανε καν να τα έχουν
δεν τα φτιάξαν για ένα διάστημα. Είναι περιπτώσεις που ας πούμε την προσεγγίζει με τέτοιες προθέσεις ο άλλος και όταν αυτή αρνείται μπορεί να την υποτιμήσει, να της μιλήσει άσχημα ή να πει ότι θα διαδώσει για αυτήν κάτι στην παρέα, έτσι κτλ. Λοιπόν, τι έχουμε εδώ? Ό,τι και να είναι η περίπτωση, έχουμε το κορίτσι το οποίο δεν μπορεί να υποστηρίξει την επιθυμία της. Έχει την επιθυμία να μην προχωρήσει ακόμα. Δεν είναι έτοιμη. Ή για οποιονδήποτε άλλο λόγο. Ακόμα και πουριτανικό να είναι το πρόβλημά της. Νευρωτικό, έτσι. Αυτό είναι άλλο ζήτημα όμως. Ο πουριτανισμός, η κοπέλα σαν τον έχει, δεν θα λυθεί με το να κάνει τα χατήρια κάποιου άλλου. Έτσι. Πρέπει με άλλο τρόπο να λυθεί αυτό το θέμα. Όποια και να είναι η αιτία, το κορίτσι δεν έχει την ψυχική δύναμη, δηλαδή την αυτοεκτίμηση που χρειάζεται, για να υποστηρίξει τη θέση της και την επιθυμία της. Συνήθως πρόκειται για κορίτσια τα οποία τρέμουν στην ιδέα ότι θα τις εγκαταλείψει αυτός με τον οποίο τα έχουν. Ή, εάν δεν τα έχουν, τρέμουν στην ιδέα ότι θα είναι μόνες. Δεν θέλω να είμαι μόνη. Όλες τα έχουν με κάποιον. Βλέπετε ότι η αυτοεκτίμηση εδώ πάσχει. Έτσι. Και επομένως, η βοήθεια σε μια κοπέλα για να μην πέσει θύμα των καταστάσεων αυτών, αντιλαμβάνεστε ότι πρέπει να αρχίσει πολύ νωρίτερα. Δεν είναι ένα τεχνικό ζήτημα όταν το παιδί μας μπει στην εφηβεία να του πούμε πρόσεξε μην σου κάνουν το ένα το άλλο. Δεν είναι θέμα ενημέρωσης. Είναι θέμα δόμησης προσωπικότητας. Πρέπει να έχει αρχίσει αυτό πριν την εφηβεία. Πώς φτιάχνουμε κορίτσια με σωστή αυτοεκτίμηση? Αυτό. Γι' αυτό είπα πριν ότι έχει να κάνει με το σχετίζεστε. Αυτό πηγάζει από τη σχέση μάνος-κόρης. Από τη σχέση πατέρα-κόρης. Πώς βλέπουν το παιδί τους. Το βλέπουν επικριτικά, το βλέμμα τους είναι διαρκώς αποδοκιμαστικό, δεν είναι ποτέ ευχαριστημένοι μαζί του, πάντα κάτι λείπει, ή αντίθετα είναι η βασίλισσα, είναι το κέντρο του κόσμου, έτσι τη μεγαλώνουν και μετά δεν αντέχει να της πούνε ένα όχι κτλ. Δηλαδή έχει να κάνει με τις σχέσεις τις οποίες δομούν. Το πώς θα συμπεριφερθεί το παιδί μας στην εφηβεία στα 15 και στα 20 μετά στην κοινωνική ζωή εξαρτάται από το πώς, τι σχέση διαμορφώσαμε μαζί του στα 5. Λοιπόν, στα 3. Έτσι. Γι' αυτό σας καλώ να το εντάξουμε μέσα στην γενικότερη εικόνα του σχετίζεστε. Γιατί παλιότερα λέγανε πολύ, τώρα δεν το ακούμε τόσο, αλλά όταν πριν 10-20 χρόνια, 30, το διάβασα. Πολλές εκτρώσεις στην εφηβεία. Ξέρω εγώ, τέτοια φαινόμενα. Χρειάζεται ενημέρωση. Τα παιδιά δεν έχουν ενημέρωση. Περάσαμε δεκαετίες με το μύθο της ενημέρωσης. Πόσες ήταν οι κοπέλες που δεν ξέρανε τα τεχνικά στοιχεία για να μην μείνουν έγκυες? Οι περισσότερες έμειναν έγκυες επειδή δεν μπορούσαν να αντισταθούν. Το ίδιο τα ναρκωτικά λέγανε. Χρειάζεται ενημέρωση. Δεν έχουμε ενημέρωση. Σας πληροφορώ ότι μια χαρά ξέρουν διανοητικά, το γνωρίζουν οι έφηβοι, ότι μπορεί να πεθάνεις από κάποια ναρκωτικά ή ότι μπορεί να βουλιάξεις για πάντα μέσα σε αυτό. Δεν τους λέει τίποτα. Το μυαλό δεν επικοινωνεί με το συναίσθημα. Δεν τους λείπανε οι γνώσεις. Τους έλειπε το χτίσιμο της προσωπικότητας. Καταλάβετε. Λοιπόν, κλείνω αυτό το πρώτο γιατί πάρα πολύ αργό και θα πρέπει να μην σας κουράσω. Δεύτερος κίνδυνος από τον οποίο πρέπει να προφυλάξουμε τα παιδιά μας ως προς το θέμα αυτό. Από την πορνογραφία η οποία μπορεί να γίνει εθισμός και πράγματι είναι πολύ ισχυρός εθισμός. Η πορνογραφία είναι ένας ειδικός τρόπος που σχετίζεται από τις πληροφορίες που έχουμε από νέους, τις ψυχοθεραπείες και πώς μας μιλούν. Βλέπουμε, σχηματίζουμε μια εικόνα ότι η πορνογραφία δημιουργεί κάποια σενάρια φανταστικά στα οποία ο άντρας είναι κυρίαρχος και η γυναίκα είναι υποταγμένη στη βούληση του άντρα.
Αυτό έκανε μερικούς να πούν ότι και η πορνογραφία και ο βιασμός δεν είναι σεξουαλικό πρόβλημα, είναι πρόβλημα εξουσίας. Το σεξ είναι το μέσο, το κυρίαρχο είναι η εξουσία. Έτσι. Λοιπόν, αυτό μας δίνει αμέσως ένα στοιχείο σχετικά με το σχετίζεστε. Πώς μπορούμε να βοηθήσουμε τα αγόρια μας να αναπτύξουν ένα φυσιολογικό σχετίζεστε, το οποίο δεν θα τα κάνει να νιώθουν τα δύο άκρα, δηλαδή ούτε αφεντικά, ούτε μειονεκτικά. Διότι αυτός που νιώθει αφεντικό και μεγαλώνει ένας νέος με την αυταπάτη ότι είναι ανώτερο φύλο από τη γυναίκα, αυτός είναι επιρρεπής στην πορνογραφία. Αλλά και αυτός που μεγαλώνει μειονεκτικά, ότι δεν αξίζει τίποτε, έτσι, έχει μειονεξίες μέσα του, μπορεί να καταφύγει στην πορνογραφία για να αναπληρώνει αυτό το πράγμα, αυτό το έλλειμμα. Πώς θα βοηθήσουμε τα αγόρια μας λοιπόν να αναπτύξουν φυσιολογικό σχετίζεστε, να γίνουν ικανά να αγαπούν, να έχουν αυτοεκτίμηση, ώστε να μην γίνεται η πορνογραφία το καταφύγιό τους, επειδή δεν μπορούν να βγουν στην αγορά, να το πω έτσι, δηλαδή στη συναναστροφή με το άλλο φύλο, για να διεκδικήσουν τη θέση τους. Συν ένας άλλος παράγοντας εδώ, ότι μερικές φορές όταν η οικογενειακή ζωή έχει πολύ άγχος ή πολύ θυμό ή θλίψη, όταν κυριαρχούν αυτά τα συναισθήματα μέσα στη ζωή της οικογένειας, τότε ο έφηβος εξωθείται στο να κλειστεί στον εαυτό του και μεταξύ πολλών άλλων μπορεί να καταφύγει και σε ηλεκτρονικά παιχνίδια, σε διάφορα έτσι που του ανεβάζουν τη διάθεση. Ένα από αυτά μπορεί να είναι και η πορνογραφία. Γιατί? Διότι επικρατεί μελαγχολικό κλίμα μέσα στην οικογένεια και μέσα στην ψυχή του. Διότι επικρατεί πάρα πολύ άγχος και έτσι ηρεμεί κάπως από την ένταση. Δηλαδή δεν είναι πάντα σεξουαλικό το κίνητρο όσων αναζητούν την πορνογραφία, άσχετα αν μετά μπορεί να εγκατασταθεί εθισμός. Πολλές φορές είναι το κίνητρο καθαρά η αλλαγή της ψυχικής κατάστασης. Έτσι. Γι' αυτό βλέπετε ότι με αυτά όλα που συζητούμε απόψε, καταλαβαίνουμε ότι πίσω από τα σεξουαλικά είναι άλλα, είναι μη σεξουαλικά, είναι ψυχολογικής φύσεως ζητήματα. Και εκεί πρέπει να γίνει δουλειά. Τρίτος κίνδυνος από τον οποίο πρέπει να προφυλαχθούν τα παιδιά μας. Ο κίνδυνος είναι να υιοθετήσουν κάποια από τα δύο άκρα που είπαμε πριν. Δηλαδή, ή να βγάλουμε παιδιά τα οποία προσεγγίζουν τον έρωτα και το σεξ πουριτανικά και είναι ανεσταλμένα σε τέτοιο βαθμό ώστε δεν μπορούν ούτε στο γάμο τους δηλαδή να προχωρήσουν ομαλά, ή το αντίθετο. Δηλαδή, παιδιά τα οποία οδηγούνται και στα μικρά μέρη δεν το πολύ βλέπουμε τόσο, αλλά όταν πάνε οι φοιτητές αλλού το βλέπουμε, οδηγούνται σε μια ελευθεριότητα και μια υπερβολή στη σεξουαλική ζωή που συχνά υπήρχε καταπίεση στο θέμα αυτό από πριν. Ο κίνδυνος λοιπόν εδώ είναι να υιοθετήσουν μία από τις δύο ασφαλμένες στάσεις. Και αυτό συνήθως γίνεται όταν και εμείς οι γονείς είμαστε συνήθως στη μία στάση δεν είμαστε συνήθως οι γονείς που έχουμε παιδιά σε μεγάλη ηλικία που μεγαλώνουν, δεν είμαστε στο άκρο της ελευθεριότητας, είμαστε στο άκρο του πουριτανισμού πιο πολύ, κυρίως οι χριστιανοί κιόλας. Έτσι, εγώ το σημείωσα εδώ ως εξής. Όταν εμείς οι γονείς δεν τα έχουμε βρει με τον έρωτα και με τη σεξουαλικότητα, με οποιονδήποτε τρόπο δεν τα έχουμε βρει, τότε θα μου πείτε και πού το ξέρει το παιδί μας, τι κάνουμε εμείς ιδιαίτερα. Φυσικά και δεν υπάρχει καμία απευθείας πληροφορία, όμως μεταξύ των ανθρώπων υπάρχει ασυνείδητη επικοινωνία. Η ασυνείδητη επικοινωνία είναι κάτι πάρα πολύ διαδεδομένο, αλλά λίγο μελετημένο και γι' αυτό δεν το γνωρίζουμε περισσότερο. Η ασυνείδητη επικοινωνία αρχίζει από το έμβριο και τη μητέρα του, στην εγκυμοσύνη. Και μετά το βρέφος, μέσα στην οικογένεια, τον νήπιο, μεγαλύτερο παιδί, έφηβος, έτσι.
Καμιά φορά όταν μελετούμε τα οικογενειακά συστήματα, οι ειδικοί που ασχολούνται με οικογένειες δηλαδή, παρατηρούν το εξής, ότι υπάρχει μία αρρώστια μέσα στην οικογένεια, συσσαγωγικά, δηλαδή υπάρχει ένα ψυχικό πρόβλημα μέσα στην οικογένεια, κυκλοφορεί και το αναλαμβάνει το παιδί να το εκφράσει. Το παιδί γίνεται το σύμπτωμα του προβλήματος. Ή το παιδί πάει να γίνει η θεραπεία του προβλήματος με αυτό το οποίο παρουσίασε, μια προβληματική συμπεριφορά. Δεν το ξέρει με το μυαλό του, αλλά χάλασε η συμπεριφορά του με σκοπό να βοηθήσει την οικογένεια να διορθωθεί. Αυτό λέγεται ασυνείδητη επικοινωνία. Είναι γεμάτη η ζωή μας από τέτοια παραδείγματα. Και ο τέταρτος κίνδυνος, από τον οποίο πρέπει να προφυλάξουμε τα παιδιά μας, είναι η σεξουαλική παραβατικότητα. Διότι όπου υπάρχουν θύματα, υπάρχουν και θύτες. Και τα παιδιά θύτες έχουν γονείς επίσης. Και πιθανόν να μην εξαιρούνται και οι γονείς που έχουν καλές αρχές και πάνε και στην εκκλησία. Μακάρι να εξαιρούνται. Αλλά εμείς πρέπει να το βάλουμε κάτω, να το καταγράψουμε και αυτό. Μπορεί το δικό μας το παιδί να παρενοχλήσει άλλο παιδί. Συνήθως από αγόρια προέρχεται αυτό, καμιά φορά μπορεί να προχωρήσει. Κατά κανόνα, όταν αυτό συμβαίνει, πρόκειται για αγόρια τα οποία χαρακτηρίζονται από γενικότερο θυμό. Υπάρχει θυμός, υπόγειος, κρυμμένος θυμός, επιθετικότητα, και ένας από τους τρόπους που την εκδηλώνουν είναι και αυτός. Μπορεί να έχουν και άλλους τρόπους να εκδηλώνουν την επιθετικότητα που δεν είναι σεξουαλική τρόπη. Ή επίσης, πρόκειται επίσης για αγόρια τα οποία έχουν βαθιά μέσα τους την νοοτροπία ότι οι άντρες είναι ανώτεροι από τις γυναίκες. Και την νοοτροπία αυτή συνήθως δεν τη φτιάχνει από το μυαλό του ένα αγόρι εντελώς. Έχει πάρει κάποια στοιχεία από την οικογένειά του. Θα μου πείτε ποιος γονέας διδάσκει τα παιδιά του ευθέως. Παιδί μου, είσαι ως άντρας είσαι ανώτερος από τις γυναίκες. Κανείς δεν το λέει αυτό ευθέως. Αυτό όμως διδάσκεται, όπως είπα πριν, χωρίς λόγια. Είναι η κόρη μας που θα τη ζητήσουμε να στρώσει το τραπέζι και να το ξεστρώσει. Από το γιο μας δεν θα το ζητήσουμε ποτέ. Εμείς θα μαζέψουμε τα άπλυτά του από το δωμάτιο, εμείς θα του πάμε το χυμό του εκεί που διαβάζει το παιδί, ενώ η κόρη μας πρέπει να του φτιάξει ίδια το χυμό. Μικρολεπτομέρειες θα μου πείτε, που ευτυχώς δεν δημιουργούν πάντα αγόρια σεξιστές. Όχι πάντα. Αλλά όμως υπάρχουν και ενίοτε δημιουργούν. Μου έλεγε μια κοπέλα, ήταν η δεύτερη από 4 παιδιά. Και πρώτα ήταν ενίκος, ας πούμε, μετά αυτή, μετά ένα αγόρι, μετά ένα κορίτσι. Και μου λέει, η μητέρα μου λέει, για να δείτε δηλαδή την ασυνείδητη επικοινωνία και τι καταλαβαίνουν τα παιδιά μας. Η μητέρα μου λέει, έχει μεγάλη αδυναμία στον αδερφό μου, στο μεγάλο. Λέω, πώς το ξέρεις? Δεν είναι σαν εμάς, λέει, του έχει μεγάλη αδυναμία. Ξέρετε πότε μας φωνάζει για φαγητό? Νίκο, παιδιά, το τραπέζι είναι έτοιμο. Το συνέλαβα. Λοιπόν, αυτού του είδους τα αγόρια, τα οποία γίνονται παραβατικά, ένα άλλο κίνητρο μπορεί να είναι αμφιβολίες για τον ανδρισμό τους. Στην εφηβεία το περνούν αυτό κάποιοι αγόρια. Έχουν αμφιβολίες για τον ανδρισμό. Και όπου βλέπετε αγόρι το οποίο μιλάει πολύ σκληρά για τους ομοφυλόφιλους ή τους τρανς, δηλαδή εμφυλικούς, ή τους βρίζει όταν τους βλέπει από μακριά, γίνεται χυδαίος. Εκεί υπάρχουν αμφιβολίες για τον ανδρισμό. Συνήθως αυτά τα αγόρια καλλιεργούν αυτή την ιδέα ότι είναι ανώτερο φύλο από τις γυναίκες. Ακριβώς για να ξορκίζουν αυτό το φόβο και να θυμίζουν πάντα στον εαυτό τους ότι είναι ανώτεροι
Γι' αυτό και θυμώνουν με τους ομοφυλόφιλους άντρες, όχι με τις ομοφυλόφιλες γυναίκες τόσο, με ομοφυλόφιλους άντρες θυμώνουν, διότι σου λέει κατεβάζεις το επίπεδο. Δηλαδή, ενώ είσαι σε παραπάνω επίπεδο, εσύ πας παρακάτω. Είναι αυτή η θεωρία. Λοιπόν, όλα αυτά λοιπόν αντιλαμβάνεστε ότι δεν μπορούν να διορθωθούν όταν το παιδί μας είναι 14-17 ετών και θα μας πούν από το σχολείο, ξέρετε, πήραξε ένα κορίτσι. Και τότε μπορεί να διορθωθεί. Αλλά θα θέλει δουλειά με ειδικούς κτλ. Όλα αυτά τα λέμε για να συνειδητοποιήσουμε ότι η αγωγή και η πρόληψη για όλα αυτά τα πράγματα, τα 4 που είπα, αρχίζει πολύ νωρίτερα. Αρχίζει πάρα πολύ νωρίς από την οικογενειακή καθημερινή ζωή. Από το πώς ο καθένας μας ως πατέρας και μητέρα τα έχουν βρει με τον εαυτό τους και με τα δώρα που τους έδωσε ο Θεός, τον έρωτα και τη σεξουαλικότητα και αντίστοιχη αγωγή δίνει στα παιδιά. Να κλείσουμε εδώ γιατί το παράκανα, λέγοντας ότι ξεκίνησα με την παραδοχή ότι ο έρωτας και η σεξουαλικότητα είναι ένα δώρο του Θεού. Τα δώρα πρέπει να χρησιμοποιούνται σύμφωνα με τις προδιαγραφές του κατασκευαστή. Όχι όπως θέλουμε εμείς. Αν σας κάνουν δώρο ένα κινητό, δεν μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε όπως θέλετε εσείς. Πρέπει να σεβαστείτε τις προδιαγραφές του κατασκευαστή, αλλιώς θα χαλάσει το δώρο σας. Και οι προδιαγραφές που έβαλε ο κατασκευαστής Θεός στον έρωτα και τη σεξουαλικότητα είναι ότι περιέχουν το στοιχείο το ευφρόσινο, το στοιχείο της ευχαρίστησης, της απόλαυσης μέχρι χαράς. Είναι διαφορετικό, δεν είναι το ίδιο πράγμα, απόλαυση και χαρά. Η χαρά είναι πολύ ανώτερη. Περιέχουν όλο αυτό το φάσμα των ευφρόσινων αισθημάτων με στόχο να υπηρετήσουν την ικανότητα να αγαπάμε. Να αγαπάμε όλο και πιο βαθιά τον σύντροφό μας, με την πάροδο του χρόνου, να αγαπάμε τους άλλους ανθρώπους επίσης. Ο υγιώς ερωτευμένος άνθρωπος αγαπάει και τον υπόλοιπο κόσμο περισσότερο. Αυτό είναι κριτήριο αν είναι υγιής ο έρωτας που νιώθει. Εάν δεν μιλάει σε κανέναν και έχει γίνει βαρύς και μελαγχολικός και μισεί τους ανθρώπους και λέει ότι είναι ερωτευμένος, είναι κριτήριο ότι ο έρωτάς του είναι νοσηρός, δεν είναι υγιής. Λοιπόν, το δώρο δόθηκε για να μας οδηγήσει στην όριμη αγάπη και ή δυνατόν στην τέλεια αγάπη, η οποία με τη χάρη του Θεού έρχεται μόνο. Όριμη αγάπη είναι μια ψυχολογική έννοια, σπουδαίος στόχος, αλλά όταν μπει η χάρη του Θεού εκεί, και μεταμορφώνει την αγάπη και γίνεται τέλεια πια η αγάπη και περιλαμβάνει και συγχώρεση μέσα και γίνεται απροϋπόθετη η αγάπη αυτή. Με αυτό το σκοπό δόθηκαν αυτά, έτσι ώστε να σεβόμαστε και τον άλλον που είναι και εκείνος πλασμένος κατ' εικόνα Θεού, έτσι, και να καταφέρουμε με την αγωγή λοιπόν των παιδιών μας να δημιουργήσουμε εστίες υγείας μέσα στην κοινωνία. Βάζουμε άνω τελεία. Ευχαριστώ πολύ για την υπομονή σας και ευχαρίστως να δούμε τώρα και ερωτήματα που θα υπάρχουν. Ευχαριστούμε πολύ, Πατέρα Βασίλη. Δεν μας κουράσατε. Απέναντίας το χαρήκαμε, πιστεύω οι περισσότεροι. Το θέμα είναι μεγάλο. Όποιος θέλει, όποια θέλει, ευχαρίστως να διατυπώσει κάποια ερώτηση για να γίνει αφορμή για την όλη τοποθέτηση του Πατέρα Βασίλειο και για ευρύτερη συζήτηση. Παρακαλώ. Όχι όλοι μαζί, ένας-ένας. Η μικρότητα ξέρει. Ορίστε. Ξέρει να σε ακούμε. Τώρα, πώς θα σε ακούσουμε, βέβαια. Ναι, καλύτερα στο μικρόφωνο για να μπορέσουν να σε ακούσουν όλοι. Εδώ.
κάντε το κόμμα, γιατί θα πρέπει να τα αναλαμβάνουμε. Θεωρείτε ότι η θέση της ψυχολογίας ως ειδικός εσείς, πάρα πολλοί γονείς σήμερα δυστυχώς, μιλάω ως εκπαιδευτικός, θεωρούν τους ψυχολόγους παράπλευρους. Δεν ξέρετε τίποτα, εμείς τα ξέρουμε, δηλαδή παλιότερα οι άνθρωποι πώς μεγαλώναμε, ήρθαν τώρα και οι ψυχολόγοι, ποια είναι η θέση τους εδώ πέρα. Αυτό θέλω πολύ να μας μιλήσετε για το κομμάτι των ψυχολόγων, δηλαδή είναι η θέση τους αυτή τη στιγμή στο σήμερα αρκετή ή θα πρέπει να δώσουμε και εμείς οι γονείς λίγο μια θέση σε αυτό. Γιατί πάρα πολλοί γονείς νομίζουμε ότι εντάξει μου, σιγά θα λύσω το πρόβλημα, γιατί δεν έγινε κάτι, γιατί το πρόβλημα στο σημαντικό το έχουν οι γονείς. Απλά δεν το παραδέχονται. Και είναι αυτό που μας είπατε, ότι τα παιδιά γίνονται εκείνοι. Παίρνουν τον απλό οίκο και εκείνοι το πρόβλημα μας δείχνουν μπροστά μας. Δηλαδή μπροστά μας στο παιδί. Ευχαριστώ. Κοιτάξτε, καλά, έχει δύο όψεις το θέμα. Καταρχήν να πούμε ότι υπάρχουν και περιπτώσεις που οι ειδικοί ψυχικής υγείας, ψυχολόγοι, ψυχίατροι κλπ. Κάποιοι από αυτούς δεν ανταποκρίνονται στις προδιαγραφές που θα έπρεπε. Βλέπουμε και τέτοια φαινόμενα. Ο χώρος είναι πολύ ευρύς, είναι πολύ σημαντικός. Γιατί εμείς οι κληρικοί ανταποκρινόμαστε όλοι στην αποστολή μας, οι εκπαιδευτικοί όλοι ανταποκρίνονται όπως πρέπει. Λοιπόν, όμως αυτοί που κατηγορούν τους ψυχολόγους ή τους θεωρούν περίπτους, δεν το κάνουν εξαιτίας αυτού. Κατά τη γνώμη μου, αυτοί το κάνουν ακριβώς επειδή το υποσυνείδητο ξέρει ότι έχουν λερωμένη τη φωλιά τους. Και δεν θέλουν να αποκαλυφθεί κάτι τέτοιο. Δεν λέω μια μεγάλη σοφία, λέω αυτό που είπε ο Άγιος Γρηγόριος ο Θεολόγος, στους πολύ συντηρητικούς φονταμεταλιστές της εποχής του, που λέγανε έχουμε την Αγία Γραφή, τι χρειάζεται η υπόλοιπη παιδεία. Τα θύρα και την βιβλία να τα διαβάζουν. Ήταν πολύ μορφωμένοι και σε και γράφει κάπου ότι αυτοί που κατηγορούν την παιδεία, την ευρύτερη, το κάνουν για να μην φανερωθεί η απαιτησία τους. Λοιπόν, κάτι αντίστοιχο είναι αυτό τώρα. Υπάρχει μια φοβία προς τους ψυχολόγους από ορισμένους γονείς, γιατί έχουν κατά βάθος, δεν το ξέρει το μυαλό τους, αλλά συναισθηματικά, το υποσυνείδητο, ξέρει ότι κάτι θα προκύψει, κάτι θα μάθουν εκεί αν πάνε. Και γι' αυτό το λόγο δεν έρχονται κιόλας όταν τους καλούν οι εκπαιδευτικοί. Έχουμε φοβερό πρόβλημα. Καλούν τους γονείς με καλή πρόθεση, όχι να τους μαλώσουν. Να δουν τι θα κάνουμε με το παιδί σου εδώ. Όχι, δεν έχουμε στοχοποιήσει το παιδί μας. Θα έπρεπε ίσως αντί το θέμα να επαφίεται στην καλή θέληση εκπαιδευτικών και γονέων, ελάτε σας παρακαλούμε, όχι δεν έρχονται. Θα έπρεπε να υπάρχει ένα σύστημα που θα άνωθεν δηλαδή οργανωμένο και θα συνδέει τα σχολεία με δομές ψυχικής υγείας. Και θα γίνονται αυτομάτως κάποιες παραπομπές και θα υπάρχει και κάποια στήριξη στους εκπαιδευτικούς από τους επαγγελματίες της ψυχικής υγείας. Αλλά αυτό το σύστημα θα ήταν ιδεώδες, αλλά για να υπάρξει πρέπει να έχουμε δομές ψυχικής υγείας αποκεντρωμένες, που δεν έχουμε. Πόλεις ολόκληρες, ας πούμε, μεγάλες να μην έχουν ψυχολόγους και παιδοψυχιάτρους κτλ. Λοιπόν, πολλά είναι που πρέπει να γίνουν ακόμη και επειδή λείπει το φωνικό, το σηκώνουν οι άνθρωποι. Προέβηση και αξίζουν συγχαρητήρια στους εκπαιδευτικούς, οι οποίοι όσο τους καλοί έχουν αυτή την ευαισθησία να διακρίνουν κάτι έγκαιρα και να θέλουν να βοηθήσουν τους γονείς, να βοηθήσουν τα παιδιά. Εγώ προέρχομαι από γονείς εκπαιδευτικούς και από σόγια εκπαιδευτικών. Δηλαδή, καθηγητές και δάσκαλοι ήταν πάρα πολύ συγγενείς. Και ο αδερφός μου, και οι κόρες μας. Δηλαδή, έχω συμμοθεί με τα θέματα της εκπαίδευσης. Ελάτε εδώ στο μικρόφωνο. Εγώ θα ήθελα να πω ότι υπάρχουν όντως πολλοί εκπαιδευτικοί που θέλουν να βοηθήσουν. Και θα ήθελα να ρωτήσω, από μία ζωγραφιά θα μπορούσαμε να πούμε ότι κάτι γίνεται. Γιατί έχω σπουδάσει, την υπηαγώγηση έχω τελειώσει, έχω κάνει κάποια σεμινάρια ανάλυση παιδικού σχεδίου.
μας έχουν πει ότι αν πάρουμε κάποια στοιχεία από τη ζωγραφιά, μπορούμε να καταλάβουμε ότι υπάρχει μια κακοποίηση ή κάτι γίνεται μέσα στο σπίτι. Εσείς πιστεύετε ότι μια ζωγραφιά μπορεί να είναι μια ένδειξη κάτι? Είναι μια κόρη μας είναι γεώγας. Κοιτάξτε, να σας πω, μια ζωγραφιά όχι συνήθως δεν είναι αξιόπιστη, αλλά εάν ένα παρόμοιο θέμα έρχεται και ξανάρχεται στις ζωγραφίες και είναι θέμα, ας πούμε, που περιλαμβάνει μια βίαιη πράξη, εικονίζει μια βιαιότητα και έρχεται και ξανάρχεται, οπωσδήποτε θα προβληματιστούμε. Ναι. Δηλαδή, ένα παιδάκι το οποίο θα κάνει μια ζωγραφιά με κάποιο πόλεμο, ένα σκοτωμό κάτι, αλλά οι υπόλοιπες ζωγραφίες του είναι από τις γνωστές φυσιολογικές των παιδιών, εντάξει, δεν θα θεωρήσουμε ότι κάτι συμβαίνει, το κρατάμε στην άκρη του μυαλού μας, θα λέω στη συνέχεια. Αλλά το επαναλαμβανόμενο είναι πιο πολύ. Και καμιά φορά μπορεί αυτό που θα μας χτυπήσει ένα κουδουνάκι, ας πούμε, μπορεί να είναι η έλλειψη κάθε ζωγραφιάς. Δηλαδή το παιδί να μην θέλει καθόλου να απεικονίσει τίποτα. Και διάφορα άλλα συμπτώματα στη συμπεριφορά. Ευτυχώς υπάρχουν και αρκετά βιβλία που μπορεί κανείς να διαβάσει γύρω από την ψυχολογία των νηπίων και να δει κάποια σημάδια έγκαιρα. Να σηκώνει να ποτέ εδώ θα λέτε εσείς αν είναι μια και τι υπάρχει το χέρι. Μπορεί ο πνευματικός να αντικαταστήσει ένα ψυχολόγο ή έναν άτομο με ψυχικό υγεία, ψυχικής υγείας? Όχι, δεν μπορεί. Άλλο είναι το έργο του πνευματικού και άλλο του ειδικού. Αλλά αυτό που θα θέλαμε είναι να πετύχουμε να συνεργάζονται αυτοί οι δύο. Απέχουμε πολύ από τον τρόπο. Δηλαδή και τα δύο μέρη δεν είναι έτοιμα ακόμη. Να μπορούν να μιλήσουν στο τηλέφωνο, να ανταλλάξουν απόψεις με την άδεια της σειρά του ανθρώπου. Εκεί μας λείπει η συνεργασία αυτή. Και αυτό προσπαθούμε να κάνουμε με το περιοδικό Ψυχής Δρόμη. Το λέω για όποιον ενδιαφέρεται. Είναι ένα περιοδικό που βγαίνει 2 φορές τον χρόνο, κάθε εξάμηνο, σε εκδόσεις αυτών, και το οποίο αποτελεί το μοναδικό βήμα στα ελληνικά για το διάλογο ψυχολογίας και πίστης, ιδεολογίας κτλ. Εκεί λοιπόν, εκτός από άρθρα, έχουμε και πραγματικές περιπτώσεις ανθρώπων, πραγματικές, με ψευδόνυμο φυσικά, που κάθε μία την σχολιάζει ένας πνευματικός και ένας ψυχολόγος στην ψυχία, που έχουν διαφορετικές προσεγγίσεις φυσικά. Συνέργεια χρειάζεται. Συνέργεια. Δεν σας είδα, συγγνώμη. Για το παιδικό ηχογράφημα, λοιπόν, τα χρώματα παίζουν ένα σημαντικό ρόλο. Δηλαδή, ηλικιακής ηλικίας, ηλικιακός ιδιωτικός, χρωματίζει επίμονα, χρησιμοποιεί μαύρο, γκρι, αποχρώσεις, δηλαδή, πουρα χρώματα. Κοιτάξτε, και επειδή δεν είναι στο τέλο μας σήμερα, και επειδή υπάρχουν αρκετά γραμμένα έτσι γύρω από αυτό και βιβλία και άρθρα κτλ. Προτιμώ να μην αναφερθούμε. Είναι ένα πολύ ειδικό θέμα αυτό. Και όπως κίνδυνος είναι να μας ξεφύγουν πράγματα που μας λέει το παιδί, να μην τα διακρίνουμε, ένας άλλος κίνδυνος είναι να εντοπίσουμε προβλήματα στο κάθε τι, να γίνεται μια υπερδιάγνωση. Γι' αυτό μην αναφερθούμε σε αυτό. Η μελέτη σχετικών βιβλίων και μπορεί να υπάρχουν και βίντεο και τα κτλ. Υπάρχει υλικό, δόξα τω Θεώ. Δεν είναι πάνω στα απόψινά. Ας μείνουμε στα θέματα της βραδιάς της εκδήλωσης αυτής. Εκτός αν και αυτό είναι ένα σύμπτωμα, ότι δηλαδή τα ερωτήματα έχουν ανοίξει το σεξ και πάνε αλλού. Λοιπόν, να σας πω μια φορά τι συνέβη. Αυτό είναι πραγματικό γεγονός. Αυτά τα οποία λες είναι τέτοια σύμπτωση που πραγματικά σαν βγάζει νόημα. Λοιπόν, μία φορά πριν πάρα πολλά χρόνια έκανα μια ομιλία στην Πάτρα. Και ήταν ο σύλλογος Κυριών στην Πάτρα, κάτι ένας σύλλογος γενικός σύλλογος Κυριών. Ήταν 200 γυναίκες στην αίθουσα.
και δύο τις άλλες. Λοιπόν, το θέμα ήταν η χριστιανική γυναίκα σήμερα. Και είχα τρία σημεία να αναπτύξω και δημοσίευσα τα βιβλία μου. Λοιπόν, να αναπτύξω το πρώτο θέμα, κάτι που πρέπει να προσέξει η χριστιανή γυναίκα σήμερα, να αναπτύξω το δεύτερο. Το τρίτο θέμα ήταν για τον έρωτα και τη σεξουαλικότητα. Και μόλις λέω και περνάμε στο τρίτο θέμα, πέφτει ακούω το σκοτάδι. Έγινε διακοπή μου. Μας πήρε γύρω στα 10 λεπτά με φακούς και τέτοια να δω είχε χαλάσει μια στάλια. Αλλάξανε. Και έγινε ακριβώς πριν πω αυτά. Λοιπόν, μου θύμισε αυτό το πράγμα, ότι αυτό που λέμε ότι δεν τα αγγίζουμε. Γιάννη. Όσον αφορά το τρίτο κίνδυνο που είπατε, για να μην οδηγηθεί ένας νέος ή μια νέα στα δύο άκρα του ισοπολιτισμού, στην ελευθερία την πλήρη, την ασυδοσία. Χοντρικά, πέρα από το χτίσιμο της συμπεριφοράς, οι γονείς υπάρχουν κάποια βασικά σημεία που πρέπει να προσέξουν και να επιμείνουν στην ανατροφή, στην καθοδήγηση του νέου ή της νέας. Να σας πω ότι έχω παρατηρήσει γενικά. Όταν οι γονείς δεν τα έχουν βρει οι ίδιοι με τον έρωτα και τη σεξουαλικότητα, δηλαδή όταν το βιώνουν με ενοχή, παραδείγματος χάρη, ή το θεωρούν θέμα προκαλεί άγχος, πολύ μεγάλο άγχος, ή έχουν άγχος για το παιδί τους όταν έρθει η ώρα να έχει σεξουαλική ζωή, που αυτό καμιά φορά συνδέεται με υπερβολικό δέσιμο των γονέων με το παιδί τους αυτό. Δηλαδή το άγχος του πατέρα αν έχει υπερβολικό δέσιμο με την κόρη, το άγχος που για την ώρα που θα αρχίσει η κόρη να έχει σεξουαλική ζωή με κάποιον. Ή αντίστοιχα η μητέρα με το γιο. Όλα αυτά και άλλα είναι καταστάσεις που δεν φαίνονται εξωτερικά. Ανήκουν στην ασυνείδητη επικοινωνία, αυτό που λέμε. Και τι γίνεται, όταν ένα παιδί εισπνεύσει πολύ από αυτό το πουριτανισμό ή το άγχος γύρω από τα θέματα αυτά, εάν το παιδί έχει επεδώσει μέσα του και κάποιες εκκλησιαστικές αρχές και αν έχει και κάποια εσωστρέφεια ως χαρακτήρας, είναι πιο πιθανό να πάει στον πουριτανισμό. Αν το παιδί αυτό στην εφηβεία έχει κάνει πέρα, έχει αντιδράσει λόγω εφηβείας, όχι κάτι παραπάνω, έχει αντιδράσει απέναντι σε αυτά που του είπα οι γονείς για τον Θεό και έχει και μια εξωστρέφεια κιόλας, είναι πιθανό να πάει στο άλλο. Και έχουμε παιδιά πιστών οικογενειών, δηλαδή πιστών γονέων, τα οποία όταν πήγαν να σπουδάσουν, ξεσαλώσανε στον που λέγεται. Έτσι. Τώρα, καμιά φορά όμως αρχίζουν και νωρίτερα αυτά, δηλαδή η χήμα ζωή, όπως λένε οι νέοι, αρχίζει ήδη από την εφηβεία που είναι διαφορές, αλλά τότε μπορεί να υπάρχουν και μυθολογικές καταστάσεις, δηλαδή να έχουμε προβλήματα στην προσωπικότητα, διαταραχές προσωπικότητας και άλλα που δεν είναι του παρόντος να πούμε. Δεν ξέρω να απάντησα σε αυτό το θέμα. Δεν ήταν αυτά τα 4 βήματα για να δώσω ολοκληρωμένες απαντήσεις, αλλά για να δώσω κάποια ενάψματα να αρχίσουμε να σκεφτόμαστε προς τα εκεί. Αν αρχίσουμε να σκεφτόμαστε μετά, θα διαβάσουμε περισσότερο, θα ακούσουμε κάτι, θα προβληματιστούμε γύρω από το πώς θα βιώνουμε εμείς αυτά τα πράγματα. Έτσι. Δηλαδή, σας είπα για την ασυνείδητη επικοινωνία. Να πω ένα άλλο παράδειγμα. Υπάρχουν χριστιανοί οι οποίοι παρέμειναν πιστοί για πάντα, στον πίστησή του. Αλλά η κρυφή επιθυμία με την οποία πάλευαν μια ζωή ήταν να μην μείνουν πιστοί. Δηλαδή δεν ξέρει και κάτι ο γάμος. Παρέθηκαν, πήραν απόσταση, δεν ξέρω. Και έχουν πειρασμούς λογισμών, θα το πούμε έτσι, μια ζωή. Λοιπόν, υπάρχουν παιδιά τα οποία, χωρίς να έχουν ιδέα για το τι περνάει οι γονείς τους, αναλαμβάνουν να εκτελέσουν στη δική τους ζωή αυτά που δεν έκαναν οι γονείς. Αυτή είναι η συνείδητη επικοινωνία. Όχι, προσέξτε, έχει διαφορά όμως. Γιατί θα πει κανείς, μα ποιος είναι αναμάρτητος σε αυτά τα θέματα. Όχι, έχει διαφορά. Γιατί είναι άλλο πράγμα, αγωνίζομαι για έναν ουσιαστικό ζωντανό γάμο, αλλά ως άνθρωπος δέχομαι και επιθέσεις
Και αγωνίζομαι. Άλλο αυτό. Και άλλο πράγμα, έχει βουλιάξει ο γάμος. Δεν κάνω τίποτα για το γάμο, έχω παραιτηθεί. Ζω αξιοπρεπώς, βέβαια, δεν εκθέτω την οικογένειά μου κάτι, έτσι. Και μέσα μου αλωνίζει, ας πούμε, η άλλη κατάσταση, καταλαβαίνετε. Το δεύτερο κάνει ευάλωτο και τον ίδιο τον άνθρωπο κάποια στιγμή και τα παιδιά του. Το πρώτο, σε κάθε αγωνιζόμενο άνθρωπο έρχονται αυτά. Εδώ και στη ζωή των Αγίων, ας πούμε, διαβάζουμε ότι είχαν πειρασμούς. Δηλαδή, όλη η ουσία, εδώ, στο παράδειγμα που έφερα τα δύο αυτά, όλη η ουσία είναι αν έχει κερδίσει η ζωή ή ο θάνατος. Εάν τον κάνω, τον έχω κάνει στίβο ζωής, αγωνίζομαι για την ζωή, έτσι, ή αν έχω παραιτηθεί στην κατάσταση του θανάτου. Διότι αν συμβαίνει το πρώτο, το παιδί μου από την ασυμμετρική την κοινωνία θα πάρει και τη δίψα για ζωή. Θα πάρει και την αγωνιστικότητα. Ορίστε. Θα μπορούσε στα φυλάκια τα οποία σκοπεύουν. Χάνομαι πράγματα. Ελάτε λίγο στο ζευγάρια τα οποία στα ζευγάρια τα οποία σκοπεύουν να παντρευτούν. Θα βοηθούσε να κατηχηθούν με μία ανάλυση της ακολουθίας του γάμου, ώστε να ξέρουν πού να θέσουν σε θεολογική βάση και το ερωτικό κομμάτι τους και να μπορούν μετά να το δώσουν και στα παιδιά τους αργότερα, αφού ήδη το καταλάβουν και το κατέχουν και το βιώσουν. Θυμάμαι για τον πατέρα Επιφάνη Θεοδωρόπουλο, σε ένα βιβλίο του που έλεγε, είχε πάει στο σπίτι ενός ζευγαριού, πνευματικά του παιδιά, λέει: δείξτε μου το σπίτι σας. Και παίρνει στην πρώτη κάμερα και δεν έχει τις νέα εικόνες. Λέει: πού είναι ο Χριστός, πού είναι η Παναγία, πού είναι η άλλη. Α, καταλάβε. Δεν ευλογεί ο Θεός και αυτό το κομμάτι του γάμου σας. Αμέσως λέει θα βάλει και όλους εδώ μέσα. Δεν θα μπορούσε, γιατί είμαστε ατατύχητοι σε όλα. Και πολλό μάλλον στο γάμο μας. Κοιτάξτε, ως ιδέα ακούγεται εξαιρετική. Δηλαδή, δεν θα γίνεται κάποιος δεκτός να κάνει τον ημιξιαστικό του γάμο αν δεν παρακολουθήσει μια σειρά μαθημάτων μαζί του ζευγάρι. Στο κάτω-κάτω, γιατί το κάνουμε στις κατηχήσεις, στις βαπτίσεις ενήλικων. Κανέναν ενήλικο δεν βαπτίζουμε αν δεν κάνει πνευματικό. Πρέπει να το καθιερώσουμε. Φυσικά δεν μπορεί να το κάνει ένα σχεδιασμό. Δεν ξέρω αν και σε επίπεδο Μητροπόλεως μπορεί να αποφασιστεί. Αν η Ιερά Σύνοδος όμως αποφάσισε ότι ξέρετε κάτι, οι γάμοι δεν είναι σαν τις κηδείες, δεν γίνονται απότομα, οι γάμοι γίνονται προγραμματισμένα. Μπορούμε να. Και μάλιστα κλείνουν και ένα χρόνο πριν πολλές φορές. Μπορούμε να το προγραμματίσουμε. Υπάρχουν κάποιες δυσκολίες όταν οι δύο μένουν σε διαφορετικές πόλεις λόγω εργασίας κτλ. Και θα ζήσουν μετά μαζί μετά το γάμο. Τέλος πάντων, θα μπορούσαν, αν υπάρχουν κατά τόπους, κατά Μητροπόλης, τέτοια μαθήματα, ας είναι και ο ένας από τους δύο ή θα είναι διαδικτυακά. Πάντως πρέπει να συμπληρώσεις αριθμό υπογραφών παρουσιών για να γίνει ο εκκλησιαστικός γάμος. Πώς κάνουμε στις βαπτίσεις ενήλικων. Λοιπόν, είναι μια πολύ ωραία ιδέα αυτή. Αλλά τώρα είναι καλά. Έχουμε κληρικούς που να έχουν χρόνο και να έχουν την αντίστοιχη γνώση να το κάνουν αυτό. Έτσι. Όπως και τις κατηχήσεις ενηλίκων δεν τις κάνουν όλοι και τις εξομολογίες δεν τις κάνουν όλοι. Δηλαδή χρειαζόμαστε κατάλληλα πρόσωπα. Χρειαζόμαστε μελέτη, κατάλληλα βοηθήματα. Η ακολουθία του γάμου έχει πάρα πολύ ωραίες ιδέες, αλλά δεν αρκεί κάτι νόμο. Χρειάζονται και σύγχρονα θεολογικά βιβλία για το γάμο. Υπάρχουν πάρα πολλά. Δηλαδή είναι μια ευλογία. Ζούμε, τι να σας πω, δηλαδή μια γενιά πριν τα βιβλία ήταν ελάχιστα και οι δύο γενιές πριν οι άνθρωποι δεν είχαν τίποτα να διαβάσουν. Διψούσαν και δεν είχαν. Σήμερα κατακλυζόμαστε από βιβλία και από άλλες πηγές στο διαδίκτυο που έχουν θαυμάσια θεολογία περί γάμου. Χρειάζεται λοιπόν μια επιλογή, κάτι το οποίο θα μπορούσε. Είναι μια πολύ καλή ιδέα, αλλά αν το αφήσουμε έτσι θεωρητικό και τα λοιπά, δεν θα το κάνει κανείς. Και τουλάχιστον τα ζευγάρια εκείνα που έχουν ένα πνευματικό, υποτίθεται τόσα χρόνια, θα ακούν κάποια πράγματα.
Αλλά πάλι είναι τι ακούνε. Με συγχωρείτε που θα το πω, ζητώ συγγνώμη και από τους πατέρες. Αλλά επειδή έχω γυρίσει όλη την Ελλάδα και έχω ακούσει πάρα πολλές συζητήσεις και εξαγορεύσεις λαϊκών και θηρικών. Πολλά εσφαλμένα περί γάμου έχουν περάσει από εμάς του πνευματικού στον κόσμο. Έχουμε πρόβλημα σε αυτό. Απ' την άλλη, είμαστε ευγνώμονες στους πνευματικούς αυτούς οι οποίοι αθόρυβα μεταδίδουν σωστή θεολογία περί γάμου, στηρίζουν τους ανθρώπους. Και θέλετε να σας πω, δεν θέλω να έχετε την εντύπωση ότι γίνομαι άδικος. Σε ψυχιατρικά συνέδρια έχω πει ότι η κληρική μας, με την συμβουλευτική και τη στήριξη, κάνουν ένα τεράστιο αφανές έργο, εντελώς δωρεάν, το οποίο είναι πρόληψη. Ήταν η συζήτηση σε αυτά τα συνέδρια για την πρόληψη των ψυχιατρικών διαταραχών. Όταν ένας πνευματικός βοηθάει ένα ζευγάρι να τα βρει και να προχωρήσει μπροστά, αυτό μεταφράζεται και σε πρόληψη από καταστάσεις που θα είχαμε εάν δεν τα έβρισκαν. Άγχη, καταθλίψεις, συγκρούσεις, ατυχήματα. Όταν βοηθάει ένας πνευματικός, έναν έφηβο ή τους γονείς του να τα βρουν, έτσι, αυτός ο έφηβος μπορεί να γλιτώσει από ένα ατύχημα που θα έφυγε θυμωμένος από το σπίτι μετά από ένα τσακωμό με τους γονείς του και θα τράκαρε με το μηχανάκι. Είναι άπειρα τέτοια από τα οποία οι ιερείς μας σώζουν καταστάσεις και σωματικής και ψυχικής υγείας. Αλλά πρέπει να λέμε κάτι. Χρειαζόμαστε δηλαδή πολύ προσεκτική θεολογία περί γάμου. Από εκεί πέρα έχει υποτιμηθεί ο γάμος. Συγχωρέστε με, έχει υποτιμηθεί ο γάμος. Και θα πω ένα παράδειγμα που νομίζω ότι προφανώς και δεν υπήρχε τέτοια πρόθεση, αλλά από τις λεπτομέρειες το βλέπει κανείς. Πριν πολλά χρόνια, επί Αρχιεπισκόπου Χριστοδούλου, έγινε μια εκδήλωση στο Διορθώδοξο Κέντρο στη Μονή, όπου απονεμήθηκαν τιμητικά διπλώματα και τιμήθηκαν δηλαδή οι ιερείς που είχαν γίνει και παιδιά τους ιερείς. Πολύ ωραία. Άλλη πρωτοβουλία, θαυμάσια. Και τιμήθηκε ο ιερέας πατέρας. Δηλαδή μόνος του έκανε τα παιδιά του και μόνος του τα μεγάλωσε. Δεν υπήρχε μάνα στα παιδιά του. Εδώ που τα λέμε, έτσι όπως λείπουν οι ιερείς από τα σπίτια μας, οι μανάδες σηκώνουν τον κύριο βάρος. Δεν αναφερόταν ούτε στο δίπλωμα, ούτε στη φωτογραφία αυτό που μπήκαν στη σειρά. Δεν υπήρχαν οι μανάδες. Λοιπόν, αυτά είναι λεπτομέρειες από τα οποία φαίνεται η στάση μας. Ή δεν ξέρω, το λέω επειδή δεν γνωρίζω, δεν λέω ότι μπορεί να είναι όντως έτσι. Τα κατηχητικά μας βοηθήματα, το υλικό για την κατήχηση κυρίως σε γυμνάσιο και λύκειο, περιλαμβάνει θέματα σχετικά με το γάμο. Δουλεύει πάνω στην ισότητα των δύο φίλων. Θα μου πείτε με το ζώο βρίσκουμε κατηχητές ένα. Αλλά λέω πάλι σε μια ιδιότητα κατάσταση, αν είχαμε πρόσωπα, τι ωραία ιδέα θα ήταν κάθε αρχιτεκτό και δημοτικού και γυμνασίου και ηλικίου να γίνεται από ζεύγος, άντρας γυναίκα. Όχι ζεύγος στη ζωή, όντως, αλλά συνεργαζόμενοι κατηχητές διαφορετικού φύλου. Να βλέπει το παιδάκι από μικρή ηλικία πώς συνεργάζονται ωραία τα δύο φύλλα. Χωρίς ο ένας να καπελώνει τον άλλο. Όχι ο ένας να είναι ο άλλος ο καθηγητής και η κοπέλα η βοηθός, να αλλάξουν ρόλους. Να τη βλέπει τη συνεργασία στην πράξη. Λοιπόν, θέλουμε πολλή δουλειά ακόμη, αυτό θέλω να πω. Όχι για να ταιριάξουμε με τις απαιτήσεις του κόσμου, για να εναρμονιστούμε με τη θεολογία της Εκκλησίας περί του γάμου. Έτσι. Αυτό θέλουμε η θεολογία να γίνει πράξη κάποια στιγμή. Το πατήρι. Πατέρα Βασίλη, ήθελα να ρωτήσω το εξής. Κατά τη γνώμη σας, θα πρέπει να μπει στο μάθημα της σεξουαλικής διαπαιδαγώγησης στα σχολεία και με ποια πρότυπα και κάτι ακόμα. Πόσο δυνατά μπορεί να είναι τα μηνύματα της οικογένειας προς τα παιδιά για να μπορέσουν να αντισταθούν στις προκλήσεις των μοναχών της κοινωνίας. Λοιπόν, ας αρχίσω από το δεύτερο. Γενικώς υπάρχει μια αγωνία στους χριστιανούς γονείς
ότι η κοινωνία εξελίσσεται ταχύτατα, αυτό είναι αλήθεια, ότι εξελίσσεται ταχύτατα, αλλά από εκεί πέρα η Ιαπωνία λαμβάνει υπερβολικές διαστάσεις με ποια έννοια. Ότι κατά κάποιο τρόπο οι χριστιανοί πολίτες αισθάνονται ανίσχυροι. Δηλαδή δεν έχουμε επιρροή στα παιδιά μας. Σε αυτό δεν αναφέρεστε. Αυτό δεν το πιστεύω. Και δεν είναι αυτό μια τεχνική που χρησιμοποιώ για να ανεβάσω την αυτοπεποίθηση των γονέων. Όχι, είναι αληθινό. Αυτή τη στιγμή που μιλάμε, πάνω στο σώμα μας και στον αέρα που αναπνέουμε υπάρχουν δισεκατομμύρια μικρόβια. Άρα δεν αρρωσταίνουμε, γιατί έχουμε σώμα. Το έργο της οικογένειας δεν είναι να προφυλάξει τα παιδιά πρόβλημα που έρχονται απ' έξω. Αυτό είναι παντελώς αδύνατο σε μια εποχή σαν τη σημερινή. Έχουν φτάσει, ας πούμε, ναρκωτικά προσφέρονται σε μαθητές γυμνασίου πλέον. Βιντεάκια άσχημα να βλέπουν μαθητές δημοτικού πλέον. Αυτό είναι αδύνατο να τα προφυλάξουν τα παιδιά. Θα φτιάξουν τέτοιες σχέσεις του ζευγαριού και με τα παιδιά που να αποτελούν αντισώματα. Ώστε μπορεί να δει να εντυπωσιαστεί, μπορεί να αναρωτηθεί, μπορεί να κουβεντιάσει, να φλερτάρει με την ιδέα κτλ. Αλλά έχει αντισώματα να το κρατήσει. Αυτό δεν το ξέρουμε ως οικογένεια όμως. Δεν το ξέρουμε διότι επί σειρά δεκαετιών, πηγαίνοντας προς τα πίσω, η κοινωνία δεν έστειλε τέτοια ερευνητικά. Το ΔΕ, Υπουργείο Παιδείας, το εκπαιδευτικό σύστημα ήταν πολύ επιθετικό. Εδώ όταν ήμουν εγώ στο δημοτικό, κάναμε ευαγγελικά αναγνώσματα στο σχολείο και πατερικά κείμενα. Έτσι. Λοιπόν, και τα θρησκευτικά έμειναν με αρχιτικό σχεδόν τότε. Λοιπόν, συνηθίσαμε επί δεκαετίες το κράτος να κάνει τη δουλειά των γονέων. Και όταν σταμάτησε το κράτος να το κάνει, οι γονείς λένε της εκκλησίας, πάει στο αρχιτικό. Ας το συνδέσουμε με ένα πνευματικό για να μην πάρει ναρκωτικά. Δηλαδή, δεν έχει συνηθίσει η οικογένεια να κάνει αυτό που της αναλογεί. Μέχρι τώρα, να χρησιμοποιήσω και μια εικόνα της Παλαιάς Διαθήκης, ζήσαμε ως Εκκλησία και ως χριστιανοί κάτω από τη σκιά της κολοκύμβης, του Ιωνά, που λέει, που ότι του έδινε ίσιο. Καταλάβατε. Τώρα το κράτος αποσύρει την κολοκύμβη και μας χτυπάει ο ήλιος. Λοιπόν, δεν μπορεί κανείς άλλος να κάνει αυτά που αναλογούν σε εμάς. Δεν μπαίνει στον αυτόματο πιλότο, δηλαδή αγωγή των τελειών. Αυτό είναι το δεύτερο θέμα. Το πρώτο που ρωτήσατε, κοιτάξτε, ενώ αυτό το ζήτημα η σεξουαλική αγωγή στα σχολεία ήταν κάτι που παραδοσιακά εδώ και πάρα πολλά χρόνια ο εκκλησιαστικός χώρος δεν το θέλει και το πολεμάει. Εμένα η άποψή μου είναι ότι έχει θέση. Διότι, για πολλούς λόγους. Πρώτον, διότι μια σωστή εκμάθηση της αντισύλληψης θα μειώσει τις αμβλώσεις. Έχουμε αμβλώσεις σε 15 στο πέλος, 16. Είναι υπερβολικά πολλές στην Ελλάδα. Και τα νοσήματα επίσης που μεταδίδουν. Δεύτερον, διότι, και αυτό είναι καλό, ότι έχω δει κάποιο δείγμα του Υπουργείου Παιδείας Υλικού, δηλαδή η σεξουαλική αγωγή εντάσσεται σε μάθημα γύρω από τις ανθρώπινες σχέσεις. Δηλαδή συνδέεται με το σχετίζεσαι. Και αυτό μάλιστα το κάνουμε εντονότερα τα τελευταία χρόνια, λόγω της παρενόχλησης και της κακοποίησης. Δηλαδή καλλιεργούν την έννοια του σεβασμού του άλλου, της συνένεσης. Αυτά υπάρχουν και είναι πολύ σημαντικό να λέγονται στο σχολείο. Έχει πολλά καλά στοιχεία η σεξουαλική αγωγή στο σχολείο. Έχει όμως προβληματικά στοιχεία, τα οποία χώνονται εκεί, ας πούμε, κυρίως από φορείς εκτός του Υπουργείου Παιδείας. Εννοώ το κίνημα Λοάρκη, το οποίο έχει ανθρώπους του Υπουργείου Παιδείας και βάζει τα δικά του. Και ουσιαστικά κάνει μια κατήχηση στην ορολογία ακριβώς που θέλει το κίνημα. Αυτό είναι ένα σοβαρό πρόβλημα. Το αντιμετωπίσαμε το Σεπτέμβριο τον προηγούμενο στην Κύπρο. Μου ζήτησε ένας Μητροπολίτης στην Κύπρο να πάω να κάνουμε κάποιες ομιλίες για τα θέματα αυτά.
μου ζήτησε το εξής, να εμπλακώ. Ήταν πολύ στο δημόσιο λόγο εκείνο τον καιρό τη σεξουαλική αγωγή στα σχολεία της Κύπρου, όπου και εκεί το κίνημα ΛΟΑΤΚΙ είχε βάλει το δαχτυλάκι του και όπου η Εκκλησία της Κύπρου ήθελε να πάρει θέση, ας πούμε, σε αυτό. Και πρότεινε στον Αρχιεπίσκοπο Κύπρου, ο Μητροπολίτης αυτός, να συναντηθούμε. Συναντηθήκαμε όντως και το συζήτησαν και δέχτηκαν να κάνω μια γνωμάτευση προς την Ιερά Σύνοδο της Εκκλησίας της Κύπρου, με διάφορα σημεία, αφού μου δώσαν το υλικό που το Υπουργείο είχε εκπονήσει για τους διδάσκοντες όλων των τάξεων, το είδα και επεσήμανα τα θετικά σημεία και τα προβληματικά σημεία και έκανα μια γνωμάτευση εκεί. Και μάλιστα είδαμε και την Υπουργό Παιδείας, η οποία είναι πολύ καλός άνθρωπος και πολύ συνεργάσιμο και έτσι υποσχέθηκε να φροντίσει τα σημεία, τα προβληματικά. Λοιπόν, αυτό κατά τη γνώμη μου δεν είναι ρεαλιστικό να θέλουμε να μην υπάρχει και να λέμε όχι σε όλα, δεν είναι δυνατό. Αλλά μπορούμε να έχουμε λόγο και όχι μόνο εμείς. Να, εδώ χρειάζονται οι συμμαχίες, ας πούμε, και με άλλους φορείς, γιατί και άλλοι φορείς μπορεί να μην θέλουν ακρότητες μέσα στην σεξουαλική αγωγή στα σχολεία. Θα μπορούσε να είναι αυτοί φορείς ψυχολόγων, ψυχιάτρων κτλ. Αν και αυτοί φοβούνται το κίνημα και δεν πολύ μιλάνε. Τέλος πάντων, χρειάζεται μια κινητικότητα εδώ. Δεν ξέρω πού είναι η κατάσταση στην Ελλάδα τώρα. Ξέρω ότι είναι προαιρετικό, δηλαδή σε κάποια εργαστήρια δεξιοτήτων γίνονται ορισμένα πράγματα. Και από όσο μαθαίνω, τα πολύ ακραία του κινήματος ΛΟΑΤΚΙ δεν πολύ διδάσκονται, τα αποφεύγουν οι εκπαιδευτικοί, εκτός αν κάποιος εκπαιδευτικός είναι των αντιλήψεων αυτών, ας πούμε. Έχουμε θέμα εδώ, έχουμε θέμα. Δηλαδή, το Υπουργείο Παιδείας απομακρύνεται σιγά σιγά από την Εκκλησία, ίσως και εμείς δεν το πείθουμε. Δεν ξέρω, είναι μεγάλο ζήτημα, μην το ανοίξουμε τώρα αυτό, ναι. Ναι, Νατάσα. Πάτερ, ήθελα να ρωτήσω, ο σεξουαλικός χωρισμός πολλών νέων υποδηλώνει μία συγγνώμη, προσπαθώ να βρω τις κατάλληλες λέξεις. Υποδηλώνει στους νέους αυτούς μία ανικανότητα, ένα έλλειμμα μάλλον στην ικανότητα που σχετίζεστε, ή υποδηλώνει μία χαμηλή αυτοεκτίμηση που έχει να κάνει με τη σεξουαλική αυτοδιάθεσή τους. Κοιτάξτε, και τα δύο μπορεί να υπάρχουν, και άλλα μπορεί να υπάρχουν. Δηλαδή, όταν λέμε πρόβλημα στο σχετίζεστε, δεν σημαίνει ότι αυτό το παιδί που καταφεύγει είτε στην πορνογραφία, είτε ας πούμε φτιάχνει σχέσεις επιφανειακές και αλλάζει κάθε λίγο κάποια κοπέλα, ότι δεν σημαίνει ότι δεν είναι ικανό να έχει συναισθήματα, πάει, τελείωσε. Δεν μιλάμε για οριστικές καταστάσεις. Είναι ένας άνθρωπος υποδιαμόρφωση ακόμα. Μπορεί να είναι ικανός για συναισθήματα και για να σχετίζεται, αλλά δεν το έμαθε ποτέ κανείς να το αναπτύξει αυτό και το φοβάται. Ξέρετε, μία αιτία που νέοι κάνουν συνεχόμενες σχέσεις επιφανειακές, μόνο σεξουαλικές δηλαδή και επιφανειακές, μία αιτία είναι ότι φοβούνται την εγκύτητα. Δηλαδή δεν είναι ότι δεν έχουν συναισθήματα, κάποιοι δεν έχουν, εντάξει, αλλά πολλοί έχουν, αλλά φοβούνται να έρθουν κοντά με τον άλλον. Αυτό μπορεί να έχει να κάνει και με αυτοεκτίμηση. Υπάρχουν νέοι οι οποίοι δεν έρχονται κοντά, δηλαδή να τα φτιάξουν κανονικά, ρε παιδί μου, να έχουν μια κανονική σχέση, συναισθηματική όμως, και όσο κρατήσει. Πολλοί δεν έρχονται κοντά από το φόβο τι θα δει ο άλλος μέσα τους. Δηλαδή αισθάνονται έχουν τόσο κακή εικόνα για τον εαυτό τους, που δεν σημαίνει ότι πάντα δείχνουν μειονεκτικά έξω. Μερικοί έξω μπορεί να δείχνουν άνετοι
και ότι είναι εγώιτες και είναι το επίκεντρο της παρέας και μέσα να μην εκτιμούν καθόλου τον εαυτό τους. Αυτοί δεν θα κάνουν σχέσεις που θα τους φέρουν πολύ κοντά συναισθηματικά. Εν ολίγης, ενώ το σεξ σε αυτούς που αγαπούν τους φέρνει πιο κοντά, το σεξ το ίδιο μπορεί να χρησιμοποιηθεί για να μην έρθουν κοντά οι άνθρωποι, καταλάβατε. Όταν υπάρχει φόβος εγκύτητας. Αυτά ήταν τα δύο που ρωτήσατε, ναι. Μερικές φορές επίσης είναι και φάρμακο εντός εισαγωγικών, αυτοσχέδιο δηλαδή φάρμακο, όταν νιώθει κατάθλιψη, όταν νιώθει απελπισία, όταν νιώθει να βαριέται. Δηλαδή δεν είναι πάντα σεξουαλικό το κίνητρο. Είναι ενδιαφέρον αυτό. Ό,τι έχει σχέση με το σεξ δεν έχει σεξουαλικό κίνητρο. Το σεξ είναι μέσο. Μάλιστα. Και άλλες ερωτήσεις, ναι. Πάτε, φιλόχη. Λοιπόν, το θέμα λοιπόν ήταν πώς θα μιλήσω στο παιδί μου με το σεξ και πώς θα το προστατεύσω από σεξουαλική κακοποίηση. Αναφέρατε έτσι, τους 4 κινδύνους, για να μην γίνει το παιδί είτε θύμα είτε θήτης, έτσι. Αναφέρατε πώς μπορεί να το διδάξει είτε με λόγια, είτε με πράξεις, είτε με, που είπατε, να το διδάξει και χωρίς καν να μιλάει ο γονιός. Άρα, νομίζω, πήραμε ως δεδομένο ότι η σεξουαλική κακοποίηση του παιδιού γίνεται εκτός οικογένειας. Οπότε, να θέσω κάτι που είναι λίγο δύσκολο. Ωραία. Ο γονιός θα μάθει πώς θα προστατεύσει το παιδί από τη σεξουαλική κακοποίηση όταν αυτή γίνεται εκτός σπιτιού. Το παιδί το οποίο το κακοποιεί σεξουαλικά, ο πατέρας, ο παππούς, ο θείος, ποιος θα το προστατεύσει? Δεν μιλήσαμε νομίζω γι' αυτό. Όχι, έχετε δίκιο, δεν μιλήσαμε. Και αυτό είναι πάρα πολύ δύσκολο θέμα, διότι όχι μόνο λόγω του ότι βρίσκεται πολύ κοντά το πρόσωπο αυτό και έχει πρόσβαση και ευκολία στην κακοποίηση, αλλά και διότι δεν έχεις και άλλα σημάδια, ας πούμε, προειδοποιητικά που να κρατήσουν το παιδί μακριά. Θα τολμούσε να πει κανείς ότι η σεξουαλική κακοποίηση από συγγενικό πρόσωπο είναι σχεδόν αδύνατο να προληφθεί. Σχεδόν αδύνατο. Υπάρχουν και κάποιες εξαιρέσεις. Αυτό τι σημαίνει? Πρέπει να απελπιστούμε? Όχι. Διότι καταρχήν έχει τεράστια διαφορά στις επιπτώσεις αν μια πράξη έγινε 1, 2, 3 φορές ή αν γίνεται 6 μήνες και 1 χρόνο, ας πούμε, και 3 χρόνια. Έχει τεράστια διαφορά αυτό στις επιπτώσεις πάνω στο παιδί. Δηλαδή, όσο πιο έγκαιρα το μάθουμε, τόσο πιο αποτελεσματικά μπορεί να διορθωθεί αυτό μετά. Εδώ μπαίνει πάλι η σχέση με το παιδί μας. Δηλαδή, όταν έχεις ένα παιδί το οποίο κακοποιείται επί μήνες ή επί χρόνια και δεν στο λέει στον άλλο γονέα, αυτό θέτει άλλα ερωτήματα. Όσο και αν το έχει απειλήσει ο δράστης. Γι' αυτό έχει τεράστια σημασία η υγιής σχέση και επικοινωνία. Μπορεί να βοηθήσει κάποιος να παίξει. Ο δάσκαλός του, ο καθηγητής του. Βέβαια. Ο πατάς της ενορίας, το παιδί πάει. Συχνά, ναι. Βέβαια, γιατί υπάρχουν παιδιά τα οποία το ανακοίνωσαν σε πρόσωπο εκτός. Ή έχουμε το άλλο φαινόμενο, το είπαν στη μητέρα και δεν το πίστεψε η μητέρα. Και το λένε στον ιερέα ή στον εκπαιδευτικό. Φυσικά και τότε πρέπει να στηρίξουμε το παιδί και να δούμε πώς θα ενεργήσουμε. Είναι όμως πάρα πολύ λεπτά όλα αυτά και πρέπει ο ιερέας ή ο εκπαιδευτικός, εάν είναι αυτός που το μαθαίνει, δηλαδή ή είναι ο πρώτος που το μαθαίνει, το παιδί λέει δεν τολμάω να το πω στη μητέρα, ή το είπα και αδιαφόρησε, πρέπει οπωσδήποτε να συμβουλευτεί δικηγόρο. Ο ιερέας και ο εκπαιδευτικός που το ακούει αυτό πρέπει να συμβουλευτεί δικηγόρο για το ποια είναι τα επόμενα βήματα, γιατί δεν πρέπει να αδρανήσει, αλλά πρέπει τα βήματά του να γίνουν με ένα τέτοιο τρόπο που θα προστατευτεί και το παιδί και ο ίδιος δεν θα εκτεθεί κιόλας, έτσι. Σήμερα είναι πιο ευαίσθητοι στα νομικά θέματα οι άνθρωποι. Παλιότερα ήταν πιο εύκολο. Ας πούμε, πάμε μια πρώτη φορά
στον ψυχολόγο, σε συνοδεύω εγώ, λέγανε, ας πούμε. Τώρα είναι και αυτό δύσκολο να το πας στο παιδί στον ψυχολόγο αν δεν ξέρουν οι γονείς. Λοιπόν, είναι περίπλοκο μετά το θέμα, γίνεται νομικό από εκεί και πέρα. Αλλά οπωσδήποτε πρέπει να πιστέψουμε το παιδί. Δηλαδή, αλίμονα αν το παιδί έχει μιλήσει μια φορά, δεν δόθηκε σημασία, από κοντινό πρόσωπο που είναι η μητέρα συνήθως, και δεύτερη φορά επαναληφθεί αυτό και δεν δώσουμε σημασία. Αλίμονο, δηλαδή, τουλάχιστον από τις αφηγήσεις ανθρώπων που υπήρξαν θύματα σεξουαλικής κακοποίησης, μαθαίνουμε πάρα πολλά για τη φοβερή μοναξιά και απελπισία που βίωσαν. Δηλαδή, κλειστά όλα από παντού. Δεν είναι μόνο πώς θα γλιτώσω από αυτό, και είναι όλοι οι δρόμοι κλειστοί, είναι και μια ιδιότυπη ενοχή που έχει δημιουργηθεί στο παιδί, ότι μπορεί το ίδιο να φταίει και να προκάλεσει. Είναι πολύ ειδική η ψυχολογία του θύματος σεξουαλικής κακοποίησης. Ο δράστης το κάνει συνένοχο, δημιουργεί μια ενοχή στο παιδί, ότι μπορεί το παιδί να έφτεξε. Οπότε, από τη μια ασφικτιά θέλει να βγει, από την άλλη νιώθει ενοχή, από την άλλη εξαρτάται και από την ηλικία κιόλας. Όχι, θα βάλουν τον μπαμπά στη φυλακή ή τον παππού στη φυλακή. Δηλαδή, είναι εγκλωβισμένο από παντού αυτό το παιδί. Θέλει ψυχοθεραπεία χρόνια για να συνέλθει αυτό το παιδί. Έτσι. Οπότε πρέπει να βρει στήριγμα σε αυτόν στον οποίο θα μιλήσει. Οπωσδήποτε. Αντέχετε κι άλλη ερώτηση? Ναι, αφού είναι πόσες είναι ακόμα, 1, 2. Ναι. Είδα χέρια πριν, τώρα δεν βλέπω. Ο κύριος εδώ υπάρχουν 2 χέρια. Δύο. Αλλά τουλάχιστον αυτοί που δεν μίλησαν ως τώρα. Ο κύριος. Όσο αναφέρατε τόση ώρα, παρατηρούμε το τελευταίο διάστημα, πάμε τα τελευταία χρόνια, αύξηση των καταγγελιών σεξουαλικής κακοποίησης που εν τέλει αποδεικνύονται ψευδείς. Και κυρίως γίνεται από γυναίκες, παύλα κορίτσια, από τους άντρες, παύλα αγόρια. Μέχρι να αποδειχθεί όμως αυτό, ο καταγγελόμενος έχει βιώσει αστυνομία, φυλάκιση, δικαστήρια, και αν μου επιτρέπετε την έκφραση, να αποδείξει ότι δεν είναι ελέφαντας και δεν έχει περάσει κάποια κουβέντα. Με ποιο τρόπο μπορούμε εμείς να προστατεύσουμε, πάμε να κατευθύνουμε τα αγόρια που έχουν στον οικογενειακό μας περίγυρο, γιατί υπάρχουν κορίτσια, αλλά έχω και έγκυψους, και αυτή τη στιγμή που είναι 14 χρόνων, και σε μια τετραετία μπορεί να βρεθεί σε μια τέτοια κατάσταση. Ναι, ότι υπάρχει πάντα και ένα μικρό ποσοστό ψευδών καταγγελιών, δεν υπάρχει αμφιβολία. Πάντα θα υπάρχει αυτό. Μικρό ποσοστό είναι ψευδείς καταγγελίες. Δεν ξέρω αν μπορούμε να κάνουμε κάτι εκεί μέχρι την ώρα που θα ξεκαθαριστεί αυτή η δικαιοσύνη. Πραγματικά δεν το ξέρω. Και οπωσδήποτε είναι πολύ άσχημη η θέση του ανθρώπου που καταγγέλλεται ψευδός, έτσι, και δεν έχει πράξει κάτι τέτοιο. Όμως, παρά το ότι για τον συγκεκριμένο άνθρωπο αυτό είναι πολύ οδυνηρό, αν το συγκρίνουμε, αν δούμε τη μεγάλη εικόνα και βάλουμε στο μυαλό μας τις χιλιάδες γυναίκες οι οποίες επί χρόνια υφίστανται σεξουαλική κακοποίηση και κανείς δεν τις πίστευε ή δεν τολμούσαν να κάνουν καταγγελία, ή παιδιά αντίστοιχα επίσης, τότε καταλαβαίνουμε ότι σε αυτό το θέμα υπάρχει μια αδικία απέναντι στο γυναικείο φύλο. Και δυστυχώς, ναι, ζούμε σε μια κοινωνία που δεν υπάρχουν τέλειες λύσεις. Δεν υπάρχουν. Ναι. Αλλά είναι υγιές ότι τώρα μιλάνε περισσότερο και δεν τα ανέχονται αυτά. Ας πούμε, κάποτε τους συνιστούσαν, εδώ τους συνιστούσαν σε κοπέλες και γυναίκες ενήλικες οι ίδιοι γονείς τους. Μη λες τίποτα κτλ. Δεν πειράζει, να το κουκουλώσουν κτλ. Και έχει παρατηρηθεί ότι όταν ένα κορίτσι κακοποιηθεί σεξουαλικά σε παιδική ή εφηβική ηλικία, μπορούν να συμβούν και τα δύο άκρα. Δηλαδή στρεβλώνεται η σεξουαλικότητά της είτε προς την κατεύθυνση της αναστολής και του πουριτανισμού, να μην μπορεί να βρεθεί με άντρα ποτέ, είτε να το γυρίσει στην ελευθεριότητα, ας πούμε, κτλ. Και τα δύο είναι στρέβλωση σοβαρή. Ορίστε.
Αν αγαπιούνται πραγματικά θα περάσει έτσι κι αλλιώς αυτό, θα φαίνεται. Ναι. Α, τα παιδιά που μεγαλώνουν με γονείς του ίδιου φίλου. Ναι, η μονογονεϊκή είναι διαφορετικό. Ναι. Τώρα μπερδεύτηκα λίγο. Αγαπιούνται πραγματικά, αλλά δεν θέλουν ναι, δεν το εκδηλώνουν. Εντάξει, αυτό συμβαίνει, ναι. Υπάρχουν αισθήματα αγάπης, αλλά δεν τα εκδηλώνουν. Τώρα εξαρτάται γιατί δεν τα εκδηλώνουν. Μερικές φορές είναι και αυτό πουριτανικό. Άλλες φορές είναι ο φόβος του άνδρα μην του πάρει η γυναίκα τον αέρα. Δυστυχώς, σε παραδοσιακά περιβάλλοντα γαλουχούνται έτσι οι άνδρες. Μην δείξει συναισθήματα. Δεν μπορώ να φανταστώ άλλο λόγο που δεν το εκδηλώνουν αυτό. Τα ομόφυλα ζευγάρια είναι άλλο τεράστιο ζήτημα, μην το ανοίξουμε. Ήθελα να κλείσω, μια και πάμε προς κλείσιμο, αξιοποιώντας αυτό που είπατε ότι είναι ταμπού αυτό το θέμα. Το ξέρουμε όλοι, ότι σε όλες τις κοινωνίες ήταν ταμπού. Κακός, κατά τη γνώμη. Και το κακός το λέω όχι εμπνεόμενος από την ψυχολογία, ας πούμε, που και αυτή θα μπορούσε να πει αυτό, ότι ό,τι σκεπάζει το σκοτάδι θα μας κάνει ζημιά στο τέλος. Χρειάζεται φως. Φως με σεμνότητα, αλλά φως όμως. Μιλάμε για αυτά τα θέματα. Αλλά δεν το λέω γι' αυτό. Το λέω για καθαρά θεολογικούς λόγους. Δυστυχώς δεν γνωρίζουμε Αγία Γραφή και πατέρες της Εκκλησίας. Η Αγία Γραφή και οι πατέρες δεν στηρίζουν πουθενά πουριτανισμό. Αντίθετα, χρησιμοποίησαν διαχρονικά, δεν μιλάω για μια συγκεκριμένη περίοδο, μικρό διάστημα που θα έτυχε, όχι, διαχρονικά μέσα στους αιώνες, χρησιμοποίησαν το μοντέλο του ζευγαριού, τον έρωτα και τη σεξουαλικότητα του ζευγαριού για να εικονίσουν τη σχέση ανθρώπου και Θεού. Ξέρετε ότι στην Αγία Γραφή και σε πατερικά κείμενα η σχέση του Θεού με τον άνθρωπο εκδηλώνεται με όλους τους συγγενικούς όρους. Είναι πατέρας και μητέρα γίνεται. Να σας σκεπάσω όπως η όρνης, τα νοσία εαυτής, οι φτερούγες της μητέρας, η Ιερουσαλήμ, ήθελα να σας σκεπάσω και δεν θέλατε εσείς. Αδελφός, φίλος και τα λοιπά και εραστής. Αυτό αρχίζει από την Παλαιά Διαθήκη. Ότι ο Θεός είναι εραστής του ανθρώπου και όταν ο άνθρωπος αμαρτάνει κάνει απιστία. Και όχι μόνο αυτό, έχουμε και τολμηρές παρομοιώσεις της σεξουαλικότητας. Γιατί θα πει κανείς εραστής, εντάξει, είναι τα συναισθήματα μόνο, ο έρωτας, συναισθήματα. Όχι. Υπάρχει στους προφήτες, και στους προφήτες είναι που λέει, ότι ακούσαμε τα λόγια σου, Κύριε, τα βάλαμε μέσα μας και συλλάβαμε και γεννήσαμε. Ο άνθρωπος, ανεξαρτήτως φίλων, είναι άντρας ή γυναίκα, γίνεται μήτρα για να δεχθεί το Λόγο του Θεού ως σπέρμα και να γίνει σύλληψη μέσα του. Και αυτό το βρίσκουμε πέρα από τους προφήτες και στον Άγιο Γρηγόριο Νήσης. Ότι κάθε άνθρωπος, ανεξαρτήτως αν είναι άνδρας ή γυναίκα, απέναντι στον Θεό εραστή είναι η γυναίκα. Και η ψυχή είναι μήτρα που γονιμοποιείται από τα λόγια του Θεού και συλλαμβάνει. Τι συλλαμβάνει? Τον νέο εν Χριστώ άνθρωπο. Τον γεννάει.
γεννάει τον νέο εν Χριστώ άνθρωπο. Ο Άγιος είναι αυτός που συνέλαβε. Έχουμε μια σεξουαλική μεταφορά εδώ. Συνέλαβε από τα λόγια του Θεού, το λόγο του, που είναι ο Θεός ο ίδιος, έτσι, και την άκτιστη χάρη, συνέλαβε και γέννησε έναν καινούριο εαυτό εν Χριστώ. Να γιατί δεν είναι ταμπού για τους χριστιανούς. Οι όποιον όμως βιώνει επιφανειακά κάπως την πίστη και τα λοιπά, επικρατούν τα κοινωνικά τότε. Δηλαδή ταμπού έγινε για κοινωνικούς λόγους. Επειδή ήμασταν πιο πολύ μέλη της κοινωνίας, της μικρής παραδοσιακής κοινωνίας του χωριού, παρά χριστιανοί. Έτσι έγινε ταμπού. Αυτά. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πολύ, Πατέρα Βασίλη, για μία ακόμη φορά. Ευχαριστούμε και όλους εσάς που βρεθήκατε σήμερα εδώ. Πριν δώσω το λόγο στο Σεβασμιότατο, γιατί να πείτε, να σας υπενθυμίσω για την επόμενη ομιλία, η οποία είναι το Σάββατο 20 Απριλίου και ώρα 7, με θέμα «Υπόδειγμα μετανοίας, το πρότυπο της Αγίας Μαρίας της Αιγυπτίας, πορεία προς το Πάσχα». Ο μιλητής θα είναι ο Θεοφιλέστατος Επίσκοπος Ταλαντίου, κύριος Επιφάνιος. Σεβασμιότατα, έχετε λόγο. Είπαμε πάρα πολλά και τελειώνουμε, φεύγουμε. Πάτερ Βασίλη, ευχαριστούμε πάρα πολύ ακόμη μια φορά για όλα αυτά τα οποία μας είπατε και όλους σας που είσαστε παρόντες, και αν συνεχίσουμε αυτήν την πορεία με αυτές τις μηνιαίες συνάξεις μας, ώστε αυτές οι μηνιαίες συνάξεις να γεννήσουν και άλλα πράγματα μέσα στη ζωή της τοπικής μας εκκλησίας και της καθημερινότητάς μας, ώστε να μπορούμε να βοηθιούμαστε, να διδασκόμαστε όλοι μας για να μπορούμε να γίνουμε καλύτεροι. Έτσι είπε πάρα πολλά ο Πατήρ Βασίλειος, τι να πω τώρα, είχα κάτι να πω, δεν θα τα πω γιατί είναι πολύ αργά. Καλή Κυριακή, ο Θεός μαζί σας και καλή Σαρακοστή να έχουμε.